Γεια χαρά, μάγκες. Καλησπέρα, μάγκες. Θρύλε Θεέ μου, Ολυμπιακέ μου. Άκη μου. Ένα έντονο Σαββατοκύριακο, Τάκη. Γεμάτο νίκες. Παντού. Όχι, νίκες και μια ισοπαλία. Ναι. Οι άλλοι τώρα την ισοπαλία πώς την κάνανε για νίκη, τέλος πάντων. Ποιοι άλλοι την κάνανε για νίκη. Και επιτυχία μετά. Κάπου πήγαν και πανηγυρίζανε. Οι πρωταθλητές. Επιτυχία. Ναι, αλλά τους διώχαρε ο κόσμος, ακούω. Θα δούμε τώρα πάλι που μετά θα πάμε επιδερμικά. Θα πιάνουμε. Τώρα έχουμε πολλά θέματα. Δεν μπορούμε να ασχολούμαστε τώρα. Μια και είπαμε όμως γι' αυτό, να πω ότι εφέτος ο ΠΑΟΚ συμπληρώνει 30 χρόνια χωρίς πρωτάθλημα. 30 και 21 αυτοί που έρχονται. Εκτός και μετράνε της γάμα κατηγορίας για πρωτάθλημα. Το συμπληρώνει, Ρετάκη. Τόσο είναι εκείνο το. Ποιο? Αυτό που πήραν στη γάμα, τόσο. Τόσο. Δεν είχε τότε τα ορυχεία, δεν είχαν μέταλλο, τίποτα. Τι σφινάκι πήρανε. Σφινάκι. Σφινάκι. Τι είχαμε, Τάκη μου, Σαββατοκυριακό, εκτός από το δημόσινο, έτσι. Ναι. Καταρχήν, το Σαββάτο, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 16-7. 33-0. 33-0, Ναι, 33-0. Που λέει πελάτε, τι είναι παιδιά ρε πελάτες. Αυτή είναι πελατειακή σχέση. Δηλαδή δεν παταλού. 33-0. Κατά τα άλλα, όχι, κάτσε να πούμε και τα υπόλοιπα και θα πούμε και για τον ύμνο σας. 16-7. Ωραία. Μια και είπαμε και το σκορ με τον Παναθηναϊκό, το Βάζελο, θα το πω και Παναθηναϊκό. Λοιπόν, να δώσουμε συγχαρητήρια στους οπαδούς του Ολυμπιακού και γιατί που ήταν γεμάτο το γήπεδο. Και για την παρουσία τους. Ναι, και γεμάτο και πολύ πληθή. Και πολύ καλή συμπεριφορά. Για τη συμπεριφορά του. Μπράβο, Μάκες, έτσι. Μπράβο, Τάκης. Όχι σαν... Πες μου. Τους άλλους, τους γενικοτούς, έτσι σας λένε. Περίμενε, άμα να τα πούμε όλα σε ένα δίλεπτο. Μόνο αυτό. Αφού καθόσουνα και μίλαγες με τον Μαρίνο. Φιλαράκι μου και με τον Τέο μίλαγα. Ναι, και με τον Τέο. Δεν γίνεται αυτά. Ναι, και με τον Κώστα εκπομπή έχουμε εδώ πέρα. Και μάλιστα λόγου. Βεβαίως. Τι βεβαίως, άντε να δούμε τι θα πει. Μαγκές, η μόνη εκπομπή στην Ελλάδα που λέει αλήθεια. Μόνο αυτή η εκπομπή. Δεν υπάρχει. Οι Δύσσοι θα πούνε και τα δικά τους. Ανάλογα ποια κυβέρνηση είναι, λέει και τα δικά τους. Ωραία, πάμε να πούμε τις αλήθειες. Μπράβο, πάμε. 16-7 το πόδι. Μπράβο, αλήθεια. Αυτό, de facto. Λοιπόν, στο βόλεϊ τι έγινε στο βόλεϊ. 0-3. Άντε πάλι 0-3. Κάτσε ρε παιδί μου, θα πάμε από το Αντώνιο, θα πάμε, μου τα μπερδεύεις, θα πάμε μετά στο γυναικών. Μα και αυτό με το Βάζελο, αφού 16-7 πάμε και εκεί, 0-3. Ναι, 0-3. Εκεί ήταν η μοναδική σας ελπίδα που θέλατε να πάρετε πρωτάθλημα, έτσι. Είχατε ρίξει όλο το βάρος σας. Ίσως ελπίζατε εκεί, πάει, σαν κοπήκαν τα φτερά και από εκεί. Τέλος και από εκεί μείνανε μόνο οι ροχάλες. Το γεμίσανε. Ναι, ναι, το γεμίσανε φτισκές. Το γεμίσανε ροχάλες, τι να γεμίσουν. Ναι. Μετά τι άλλο έχουμε. Είπαμε. Το μπάσκετ νίκησε. Το μπάσκετ νίκησε, πάει το μπάσκετ. Είχαμε και μια πολύ καλή κίνηση εκεί, συγχαρητήρια για τη συμπαράσταση στο νεαρό φιλάθλο του Ολυμπιακού, έτσι. Και με τις ευχές μας και από εμάς, έχει τις ευχές όλες μας, να πάει καλά. Καλά, να είναι καλά. Καλά είναι, να γίνει ακόμα καλύτερα. Από εκεί και πέρα, τι άλλο έχουμε. Είχαμε 0-3 στο βόλεϊ, 16-7 στο πόλο, 3-2 με το Εθνικό Αλεξανδρούπολης. Είναι και πολλά όλα τα αθλήματα. Λοιπόν, δεν ξεχνάω τίποτα. Ναι. Και το μπάσκετ. Και πάμε και στο ποδόσφαιρο. 0-0 στο ποδόσφαιρο. Ναι. Λοιπόν, για να καταλάβετε γιατί μιλάμε. Για παγκόσμιο φαινόμενο. Ναι, παγκόσμιο φαινόμενο, έτσι όπως το λέει ο Τάκης. Ναι, παγκόσμιο φαινόμενο. Βρείτε μου εσείς μια οποιαδήποτε άλλη ομάδα. Έχουμε τις βαθμολογίες, προχειρές. Δεν να βλέπουνε μάλλον. Τις βαθμολογίες. Ναι, ξεκινάμε από. Κάμερα στις βαθμολογίες που λέει και ο. Λοιπόν. Τι είναι αυτή, του ποδοσφαίρου. Ποδόσφαιρο. Πάμε, ομαδικό άθλημα, ποδόσφαιρο. Έτσι. Τρίτος θα πάω. Άσε με τώρα, με τον πρώτο κοίτα τώρα. Τον τρίτο θέλω. Δεν βλέπω και καλά. Που παράτησε το κύπελο, παράτησε το UEFA για να πάρει πρωτάθλημα και Τάκη, εγώ δεν μίλαγα για τον ΠΑΟΚ όταν ήταν 5 βαθμούς μπροστά τώρα. Μιλήσω τώρα που είναι πόσους πίσω. 8.
Άσε με ρε τώρα, ποιος πάω, τι μέγεθη είναι αυτά, άσε με ρε Τάκη, είναι προοριστικό. Είναι προσβολή, Ναι. προσβολή σε τραπέζι Ολυμπιακών, έστω και να τα πίνουμε 300 κιλά κρασί να ακούμε ποιοι, Ναι. να αναφέρουμε αυτή τη λέξη. Όχι, θα πάμε πάλι στην πρώτη. Λοιπόν, κάρτα. πάμε στην πρώτη κάρτα. Εδώ. Λοιπόν, είναι επικράτεια. Ναι, βλέπετε ότι παντού όλη η Ελλάδα είναι κόκκινη. Άκη, κοκκίνησε η Ελλάδα. Κοκκίνησε! Κοκκίνησε! Ολόκληρη! Έλα τώρα, έλα, εντάξει, κοκκίνησε. Συγκεντρωτικά. Είναι καιρός να αλλάξετε ομάδα. Πάμε. Εδώ, κάτσε, όχι, εδώ θα βλέπετε τις βαθμολογίες με μουσικό υπόβαθρο εδώ τον Τάκη. Και μπιπ. Καζατζίδης. ναι. Λοιπόν, Πάμε. ρε. έλα Τάκη, να σοβαρευτούμε. Έλα, πάμε. Λοιπόν, πάει αυτό. Ναι. Τι άλλο έχουμε, Super League. Ναι. Έτσι. Ποδόσφαιρο, πρώτος Ολυμπιακός. 6 βαθμούς από το δεύτερο, 8 από το τρίτο. Εντάξει. 12 από το τέταρτο, Άστε την 30 από το πέμπτο. Δεν μ' νοιάζουν η τέταρτη και η Μπράβο. πέμπτη. Δεν μ' νοιάζει ο δεύτερος, θα μ' νοιάζει ο τέταρτος και ο πέμπτος. Πάμε σκηνοθέτη σε μια άλλη κάρτα. Τι είναι αυτή η καλό κάρτα? σκηνοθέτη. Ναι, Ο φοβερό. Μπενσίνη, ο Ναι, Μπενσίνη. ο Τάκης. Τι είναι αυτό πάλι το άθλημα? Μπάσκετ. Μπάσκετ. Και εδώ πρώτη. 29, 28, 26. Ωραία και εδώ. Πάμε και εδώ. Πάμε στην άλλη κάρτα. Βόλεϊ. Πάλι πρώτη και εδώ. 37, 36. Ναι. Έτσι. Και λέμε για τα παιχνίδια που έχουν γίνει, για να μην πεταχτεί κανείς. Έτσι. Γιατί έχει δώσει ο ΠΑΟΚ ένα παιχνίδι, έδωσε σήμερα. Αναβληθέν και έχουμε και εμείς ένα αναβληθέν με την ΑΕΚ. 3-0 δηλαδή. Δεν το συζητάμε. Και αν υπήρχε και 4-0, θα γινόταν και 4-0 στο βόλεϊ. Η ΑΕΚ πού είναι, η ΑΕΚ, δεν είναι στη βαθμολογία. Δεν τη χωράει, είναι Α, μικρή. δεν τη χωράει. Έλα, είναι μικρό το κάδρο. Πού είναι αυτοί που έρχονται, έτσι έρχεστε και στο ποδόσφαιρο, σαν το βόλεϊ. Έρχονται από πίσω για να μας περικυκλώσουν. Δηλαδή από τα χαμηλά. Μάλιστα. Κατάλαβες. Λοιπόν, Πάμε. για πάμε. Πάμε σε άλλο άθλημα. Α, Τι είναι αυτό πάλι. Πόλο, πω, και 150 γκολ έχουμε βάλει. Έλα ρε. Δεν γίνεται αυτό. πω, δηλαδή. Και ο άλλος τι έχει βάλει, 30. Σε πόσα παιχνίδια, κάτσε Τάκη. 11. Κάτσε Τάκη, μπορεί να με βοηθήσει λίγο. Σε πόσα παιχνίδια. 11 παιχνίδια. Ναι. Και έχουμε βάλει 150 γκολ. ναι, βάζουμε 10 γκολ μέσω. Τι πόσο? μέσω, παραπάνω. 15 γκολ μέσω όρο. 14 γκολ. 14 γκολ. ναι. Πόσο έχει το εισιτήριο? 5 ευρώ. 5 ευρώ. 14 γκολ. Δηλαδή όποιος πάει στο πόλο 10, βλέπει 10 λεπτά. με 0,30 τον γκολ. 0,30. 0,30. Όλα ακριβένουνε. Ο Ολυμπιακός τα έχει ξεφτυλίσει όλα. Όλα τα έχει ρίξει εκποίηση. Κάτσε ο εθνικός, πού είναι. Ο αυτοκράτορας. Κάτσε ρε που σκάλεσαι πάλι με το εθνικό ρε πάλι. Κάτσε ρε τώρα με το εθνικό τώρα από όλα τα σωματεία μου σκάλεσαι με το εθνικό. Εδώ έχεις άλλους κι άλλους έχεις που φτύνουνε, πετάνε πέτρες στο μεταλλικό, σκάλεσαι. Ναι, εντάξει, ήταν στην κατοχή παλιά, σκληρή. Λοιπόν, για πάμε στην άλλη. Κι άλλη. Πάμε όλα τα αθλήματα. Ό,τι άθλημα γουστάρετε. Λοιπόν, τι είναι αυτό, βόλεϊ γυναικών. Πρώτη κεντράκι. Ναι, πρώτη, με διαφορά. 36 βαθμούς. Πάει και αυτό. Πάει και από εδώ. 36-35 οι άλλοι. Έχουμε και τα play-off. Ωραία. Και μετά είναι στην Πάρο και στην Άξο. Τον ένα σου να αλλάξω. Και εδώ. Πόλο γυναικών. Έλα ρε. Ναι. Αυτό είναι παγκόσμιο γεγονός. Εδώ, κοίτα να δεις, εμείς επειδή θέλουμε να είμαστε Δεν ακριβείς, υπάρχει, είμαστε πουθενά. ισοβαθμοί, αλλά είμαστε καλύτεροι στη διαφορά των γκολ, έτσι. Τι ισοβαθμοί? Και είμαστε πρώτοι. Έχουν 19 και οι άλλες, τι θα κάνουμε δηλαδή. Πότε έγινες. Πότε, το έχω όσες αγωνιστικές παίξανε, τίποτα. Κάτι λάθος έχει γίνει. Ναι, πάλι λάθος έγινε. Μια χαρά είναι η βαθμολογία Σοβαρά. πρώτη, είμαστε και εκεί. Λοιπόν, αυτό πες τώρα αυτά που ήθελες με τα φαινόμενα. Παγκόσμιο φαινόμενο. Σε όλη την γη δεν υπάρχει. όχι, Αυτό βρείτε. δεν υπάρχει σε καμία ομάδα. Και εσείς, αν μου βρείτε μία ομάδα που να έχει κάνει αυτά που έχει κάνει ο Ολυμπιακός. Τι να έχει κάνει, βρετάκι μου, μία ομάδα που να συντηρεί. Κάτσε, έξι να θλίματα. πω με τα δικά μου λόγια. Άμα είναι πες τα εσύ. Πες. Όπως θέλω εγώ θα τα πω. Πες τα. Λοιπόν, καμία ομάδα στον κόσμο δεν μπορεί να κάνει αυτά που κάνει ο Ολυμπιακός. Τέλος. Τι κάνει ο Ολυμπιακός? Πρώτος, σε όλα τα αθλήματα. Σε όλα τα ομαδικά. Ναι. Μπράβο, ωραία. Και, Πια Ρεάλ, πια Μάντσεστερ, πια Λίβερπουλ. Βρείτε άλλη ομάδα. και να πούμε και κάτι άλλο. Εντάξει, βγάλε τις βαθμολογίες. Να πούμε κάτι άλλο. Ναι. Εκτός από όλα αυτά, Ναι.
4 ομάδες συνεχίζουν στα ευρωπαϊκά κύπελα, έτσι, με τις 3 να έχουν μεγάλες πιθανότητες να το πάρουν, να το κατακτήσουν κιόλας. Και μιλάμε για Champions League, έτσι, είναι πόλο ανδρών και γυναικών και Ευρωλίγκα και το Europa League που παίζει ο Ολυμπιακός στο ποδόσφαιρο. Εκεί καθίστε να δείτε τι θα γίνει. Εκεί δεν λέμε ότι έχουμε μεγάλες πιθανότητες, αλλά να δούμε και από εκεί πέρα. Έτσι. Να δω που θα πρωτοπάμε. Μαδρίτη ή πώς το λένε, Βαρσοβία. Και πάμε τώρα, Τάκη μου, μέσα σε όλα αυτά είδαμε και τις βαθμολογίες, τα όλα έτσι. Μια χαρά, παντού πρώτη. Βλέπεις ένα σωματείο γεμάτο υγεία. Από διοίκηση μέχρι και τον τελευταίο φύλακο του Ολυμπιακού. Μες στην υγεία, μες στη χαρά οι φίλαθλοι του και μες στην υπερηφάνεια. Και από την άλλη, τι έχουμε, Τάκη μου? Έχουμε. Δηλαδή, τι αντιπαραθέτουν οι εξηγιαντές. Οι εξηγιαντές, ρε παιδί μου, που είναι, δεν είναι στο... Ναι, ας ξεκινήσουμε από τον ΠΑΟΚ. Οι εξηγιαντές δεν είναι μέσα. Ο ΠΑΟΚ, η ΑΕΚ και ο σύμπαχοι. Ναι, αλλά παράλληλα και εξηγιαντές. Ναι. Λοιπόν, τι έχουν να παραθέσουν οι εξηγιαντές? Άκουστε, δηλαδή, και άμα λέμε ψέματα, ξέρω εγώ. Πότε ίδρωσες? Πέτρα, φτισήματα, μπουκάλια, διακοπές αγώνων, καπνογόνα, αντικείμενα. Αυτά είναι το αντίπαλο δέος. Αυτό έχουν να αντιπαραθέσουν. Σε αυτό στο μεγαλύτερο αθλητικό οργανισμό της Ελλάδος. Πόσοι μπλούζες φοράζετε, Τάκη? Εδώ πέρα... Όταν μιλάω για Ολυμπιακό, σας θέλω. Στο μεγαλύτερο αθλητικό οργανισμό της Ελλάδος έχουν να αντιπαραθέσουν καμιά ροχάλα, καμιά πέτρα και κανένα μπουκάλι άδειο. Μαλαματίνα. Μην κάνει διάθεση. Ναι, μωρέ. Μου λέει 10 μπουκάλια, τα που είπα εγώ τώρα πάει στα 12. Εντάξει, ναι, άλλο. Εντάξει, γι' αυτό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα. Πολύ το κρασάκι κάνει πέρα το τσιγαράκι. Έτσι το λέει ο γιατρός αυτό. Δηλαδή δεν καπνίζεις άμα πίνεις πολύ κράσι. Είναι αυτό που κολλάει. Έτσι το είπα, επειδή είπαμε για κράσι. Είπατε για κράσι. Για να κόψω το τσιγάρο. Τη ρετσίνα, ναι. Λοιπόν, και πάμε τώρα δηλαδή, είδαμε ένα παιχνίδι στην Κυψέλη. Διαβάζουμε εδώ κάποια ρεπορτάζ. Σε site, ας πούμε, δεν θέλω να κάνω και διάβασε. Τα όσα απαράδεκτα, λέει, συνέβησαν στην Κυψέλη στον αγώνα του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό για το πρωτάθλημα της Α1 βόλεϊ ανδρών, τα οποία μπήκαν σε κάθε σπίτι μέσω της τηλεοπτικής μετάδοσης, δεν μπορούσαν να μείνουν ασχολίαστα μεταξύ των αθλητριών αλλά και των παραγόντων των πειραιωτών. Η αναμέτρηση της 16ης αγωνιστικής που βρήκε νικήτριες στις ερυθρόλευκες με 3-0 ήταν ακόμα ένα μάθημα ήθους από τους φιλάθλους των Πρασίνων που οδήγησαν ακόμα και το διαιτή του αγώνα να τον διακόψει 2 φορές για να γίνει σύσταση από τα μεγάφωνα να σταματήσουν να φτύνουν στο παρκέ. Τι φυματίος είχατε πάθει. Μιλάμε για γυναίκες, αθλήτριες, συζύγους, μητέρες, οι οποίες βρέθηκαν στο έλεος του κάθε πικραμένου. Προσπαθώντας να καταδείξουν τον τραγέλαφο το συνδικό στην Κυψέλη, πηγές σχολίαζαν πως οι αθλήτριες θα μείνουν εκτός προπονήσεων για τις επόμενες τουλάχιστον 2 μέρες, μιας και κρίθηκε αναγκαία η μεταφορά τους στο νοσοκομείο για να υποβληθούν στις απαραίτητες ιατρικές εξετάσεις προκειμένου να διαπιστωθεί αν έχουν μολυθεί από σύφυλλη, βλενόρια. Τι όπα, αφού είναι αυτές οι εξετάσεις που γίνανε, τι θα πω άλλες? Τόσες τι, πολλές. για μηνίσκο? Γιατί, αφού γι' αυτό πήγανε. Ναι. Αυτοί οι οπαδοί του Παναθηναϊκού είναι τόσο άντρες που φτύνανε. Δεν κάτσα να διαβάσεις τις εξετάσεις πάλι που αγανάκτησες. Μάλιστα. Σύφυλλη, βλενόρια, κλαμίδια. Τι είναι αυτή η ιατρικού, δεν την ξέρω αυτή. Έλα ρε. Λαμίδια. Λαμίδια, έλα ρε. Πλάκα κάνει. Είναι, ας το πω εγώ. Αυτή η χλαμίδια είναι όταν σου κλάνουν... Εκεί τώρα, γνωστή. Λοιπόν, έρπη, βέβαια. Τριχομονάδες. Τι νόσο. Των πουλερικών. Και των γελάδων. Ναι, των παχιών. Έτσι, AIDS ή οποιαδήποτε άλλη ασθένεια που μπορεί να μεταδοθεί με το σάλιο και όχι μόνο ύστερα από τον καταιγισμό πτυσιμάτων που δέχτηκαν. Ναι. Πτυσιμάτων που δέχτηκαν. Ναι.
στον κλειστό της Κυψέλης. Εξάλλου η οργή για τέτοιες συμπεριφορές με αποδέκτριες σε αθλήτριες φαίνεται από την τοποθέτηση παράγοντα των ερυθρολεύκων πως τέτοιες συμπεριφορές δεν συνάδουν με το λεγόμενο ισχυρό φύλο, αλλά πως, εισαγωγικά, μόνο υγιής, φυσιολογικός και άντρας δεν μπορεί να είναι όποιος θέλει γυναίκα. Τέτοιες συμπεριφορές συνήθως επιδεικνύουν τα παράξενα αγόρια που ζηλεύουν το γυναικείο φύλο. Να το μεταφράσω. Όχι, να στη μετάφραση. Ήταν διάκριτο, το κατάλαβε. Ο κόσμος δηλαδή τι μετάφραση. Απλά θα τους πω. Τα παραβιάζουμε. Τα παράξενα αγόρια είναι οι στιπούδες. Ρε Τεοντάκη. Τίποτα. Δηλαδή τι νομίζω ότι είναι το κοινό μας, ρε Σιτάκη. Δηλαδή δεν σε κατάλαβα. Εντάξει. Με τις μεταφράσεις. Ωραίο μάκε, ωραίο παπίρε. Είστε κομπλεξικοί, άναδροι, υπάνθρωποι, οι άλλοι τώρα... ξεφτυλισμένοι. Γιατί πάω τώρα στο πανό. Τώρα πάω στο πανό. Δεν μου είπες το μεσημέρι να μην σε αφήσω να μιλήσει για το πανό, για να ξεφύγεις. Τι να ξεφύγω. Τι μου είπες. Εγώ τι να πω. Ότι είναι ξεφτυλισμένοι. Όχι αυτό. Ότι είναι υπάνθρωποι. Να πω εγώ κάτι να πω. Να μην ξεφύγεις. Δεν πρέπει να ξεφύγω. Δύο παιδιά από το Βύρωνα, σε ένα βανάκι που πήγανε στη Βόρεια Ελλάδα για να δουν αγώνα του Παναθηναϊκού, ουδέποτε και ποτέ δεν θα γίνει φίλαθος ή οπαδός, όπως θέλετε πάρτε το, του Ολυμπιακού να βρίσει τους νεκρούς ή να ευχηθούμε να πάθουν και οι άλλοι Παναθηναϊκοί ό,τι πάθανε αυτά τα δύο παιδιά που πήγαν να δουν, που σκοτωθήκαν. Δύο παιδιά από το Βύρωνα στο βανάκι που ήρθαν από παιχνίδι του Παναθηναϊκού εκτός έδρας παίζανε. Λοιπόν, Θεός συγχωρέσα και πάλι. Εμείς ποτέ δεν πρόκειται να κάνουμε έτσι. Βάλατε αυτό το πανό στη θύρα 13, με υπογραφή της θύρας 13. Είστε ξεφτυλισμένοι, είστε άναδροι, είστε κομπλεξικοί, είστε υπάνθρωποι και είστε απόγονοι των Ναζί. Ωραία. Τέλος. Εγώ να πω κάτι άλλο. Καταρχήν, κάποια πράγματα που πάνε να πείτε ότι δεν ήταν όλοι και ήταν κάποιοι, 10 λεπτά είναι πάρα πολύ. Έτσι. Για να μην το αντιληφθεί οποιοσδήποτε. Από εκεί και πέρα... Παραμύθια, ναι, παραμύθι λάχανο τώρα. Από εκεί και πέρα περιμένουμε... ακόμα περιμένουμε δηλαδή τη διοίκηση του Παναθηναϊκού. Ναι, αυτή των εξηγιαντών, ενός από τους τρεις εταίρους των εξηγιαντών. Έτσι δεν είναι που πάτε και συνομιλείτε και με τους φορείς και με τους αρμόδιους και με τους θεσμικούς φορείς και υπουργούς και σχετικά και έχετε και γνώμη για τη βία και για να εξαλείψετε που τη δημιουργείτε πρώτοι εσείς, η Ρέστη. Έτσι, περιμένουμε ακόμα μια ανακοίνωση από το διαχειριστή της Παναθηναϊκός. Διαφορετικά πολλή συγκάλυψη βλέπουμε εκεί πέρα μεταξύ κατεργαρέων, αλληλοκάλυψη, τι γίνεται, πολλή συγκάλυψη. Γιατί, πώς να σου πω, Ρετάκη, είναι και πονηρή μια ζωή αυτή, ήτανε, ξέραν να ελίσσονται, όπως οι χορεύτριες του Οριεντάλ. Τώρα και αυτά τα κόψανε. Για τα μάτια του κόσμου, τόσο δέσμοι, είσαστε αλληλοδέσμοι, έχετε κανένα κοινό μυστικό. Άκη, ο ξεφτυλισμένος δεν μπορεί να πει. Το μυστικό σας ποιο είναι, που έχετε πάει το Παναθηναϊκό εκεί που είναι, σε αυτό το χαλί και έχετε κάνει μαγαζάκι. Παίχτε, αυτοί που βγάλετε τα πανό και αυτός που είναι στη διοίκηση, οι μεν κάνουν τους οπαδούς, ο άλλος κάνει τη διοική, οι άλλοι κάνουν ότι παίζουν και οι κανονικοί Παναθηναϊκοί λείπουν παντού. Έτσι. Έχετε τους οπαδούς και τη διοίκηση που αρμόζει σε αυτό το μπουρδελοσωματείο. Ακριβώς. Δεν μας εκπλήσετε πουθενά. Ίσα-ίσα συναγωνίζεστε, είστε πιο ξεφτυλισμένοι από την ίδια σας την παρουσία και συναγωνίζεστε ποιος θα ξεφτυλιστεί περισσότερο. Εκεί σας έχει καταντήσει ο Ολυμπιακός. Έχετε γίνει σαν κάτι μου θυμήσατε κάτι κασκαντέρ που για 2 λεπτά δημοσιότητας, γιατί δεν μπορείτε να υπάρξετε αθλητικά, σε αθλητικό δρόμενο δεν μπορείτε να υπάρξετε, είσαστε συνυφασμένοι με την πουστιά. Έτσι. Ένα κασκαντέρ που πήδαγε από τη Ρωσία, από τον ένα όροφο, είχε πάρει και φωτιές και πήδαγε στα χιόνια για να τον ενδείξουν να έχει 5 λεπτά δημοσιότητα. Εντάξει, από το να ξεφτυλιστείτε, καλύτερα να είστε στην αφάνεια. Δεν είναι ανάγκη, ρε τρύπες, δεν είναι ανάγκη να ξεφτυλίζεστε για να βγείτε στην επιφάνεια. Καλύτερα στην αφάνεια. Εκεί στο βυθό,
που άντε να δούνε την ξεφτύλα σας, τίποτα ομοιή σας. Το βούρκο. Τίποτα ομοιή σας να δούνε την ξεφτύλα σας, που θα είναι και αυτοί ξεφτυλισμένοι. Ξέρετε τα φιλαράκια σας, που κάνετε και τις συνεργασίες. Δεν θα το συνεχίσουμε άλλο. Γιατί πάλι θα πάρουν δημοσιότητα, δηλαδή. Να πω ρε παιδί, αφού βάζετε αυτό το πάνω που βάζετε, γιατί το βάλατε. Μπορείτε κάλλιστα, εσείς εκεί στη 13 που είστε, να πάτε από κοντά, να βρείτε εμένα, τον άλλον, οποιοδήποτε πάνω του Ολυμπιακού. Από κοντά να του το πείτε αυτό. Τι το γράφετε. Από κοντά, γιατί δεν πάτε. Πάτε το, πηγαίνετε από κοντά, πηγαίνετε, βρέστε κάποια παιδιά που είναι κάπου, σε μια πλάτη. Το πρώτο τυχαίο Ολυμπιακό. Ναι ρε παιδί, πες το αυτό το πράγμα. Κότες. Λοιπόν, καλά είναι για τις επιγραφές και στα βαψίματα καλά είναι. Θα έρθει και το διατάφτα όμως, ξέρετε. Παρ' όλα αυτά, εμείς αυτό που πάθαν τα δύο παιδιά και Θεός συγχωρέσει από το Βύρωνα, δεν ευχόμαστε να το πάθει ούτε εσύ που έκαμε στο πανό. Απλά σε λέω ξεφτυλισμένο και απάνθρωπο. Και υπάνθρωπο. Και αυτά τα λόγια. Εντάξει. Λοιπόν, και πάμε και στους άλλους. Τους άλλους συνεταίρους, γιατί και με τους άλλους της Τρόικα παίζουμε μεθαύριο. Με τους άλλους παίξαμε. Δεν θα η Τρόικα, είπανε. Α, η ντόπια η Τρόικα, εντάξει. Με τους άλλους παίξαμε χθες. Ναι. Έτσι, που γίνανε για πρωτάθλημα. Ναι. Τρελή χαρά. Παρατήσανε το κύπελλο για το πρωτάθλημα. Παρατήσανε το κύπελλο για το πρωτάθλημα. Έτσι. Παρατήσανε την Ευρώπη για το πρωτάθλημα. Ναι. Έτσι. Και είναι 8 βαθμούς πίσω. Και τι έχει γίνει τώρα με το πρωτάθλημα, είναι 8 βαθμούς πίσω και έχει τελειώσει το παιχνίδι και μου πανηγυρίζουν κιόλας. Ναι. Και γράφουν και εφημερίδες, ουφ. Τι ουφ ρε και μπουφ, έχετε χάσει το πρωτάθλημα και λέτε ουφ, δηλαδή που δεν σας ξεκολλιάσαμε. Αυτό είναι το ουφ. Και μου λες εσύ τώρα για ΠΑΟΚ. Εγώ δεν λέω για ΠΑΟΚ. Όχι, μου λέγες. Δεν λέω για ΠΑΟΚ. Μου λέγες. Λέω για αυτούς που θέλανε πρωτάθλημα. Ούτε σιγά με κάτω να ασχοληθώ με το 30 χρόνια από το ελληνικό πρωτάθλημα. Τάκη μου, δεν σου λέω μόνο εσύ. Ναι. Κάποιοι οπαδοί, κατάλαβες πως Κατάλαβα και του Ολυμπιακού μου λέγανε τι θα γίνει ρε, με τον ΠΑΟΚ και πού μας πίσω. Ρε είσαστε καλά. Πού είσαστε, πού ζείτε, για Ολυμπιακό μιλάμε. Ποιος ΠΑΟΚ. Για Ολυμπιακό μιλάμε. Ήθελε τότε το πρωτάθλημα 20-30 αγωνιστικές, πόσο είναι, 20 αγωνιστικές ακόμα και μου λέγανε πω λέει, μήπως κινδυνεύουμε. Από τι να κινδυνεύουμε. Από σένα που λατρεύουμε. Από τι να κινδυνεύουμε. Και πήγανε στην Ξάνθη, φάγανε 4, πήγανε στα Γιάννα, φάγανε 3, πήγανε στην Τρίπολη, φάγανε 3, φάγανε 2 από τον Πανετολικό, 3 από τον Όφη. Εντάξει, 5 αγώνες, 30 γκολ. 20 γκολ πόσα είναι. Και χάνετε τη δεύτερη θέση από τον άλλο το συνέτερο που σας έβαλε στον κουβά, όπως και πέρυσι που σας πήρε το πρωτάθλημα, τη δεύτερη θέση. Ανατρέξτε στις προηγούμενες εκπομπές να δείτε ότι είμαστε πιο τίμοι απέναντί σας, όπως και σε κάθε φίλαθλο, πάνω απ' όλα του Ολυμπιακού, έτσι. Αλλά και τους άλλους φιλάθλους, με συμπάθειά τους βλέπω. Δεν είμαστε εμείς, ούτε χαρτζηλίκι παίρνουμε για να σας κοροϊδεύουμε. Τι χαρτζηλίκι. Ούτε από. Όχι, με την έννοια. Ναι, κατάλαβα. Ότι. Ναι, πάνε και πληρώνονται τώρα και μου κάνουν τους ρεπόρτερ του Παναθηναϊκού και του ΠΑΟΚ. Δηλαδή τι ρεπόρτερ, δεν είναι ρεπόρτερ του Παναθηναϊκού. Πάνε ρεπόρτερ της διοίκησης του Παναθηναϊκού και του ΠΑΟΚ για να λένε ότι φταίει ο κακός Ολυμπιακός και να μην πάνε οι φίλαθλοι εναντίον μας. Τα είπε ο σύνδεσμος της Νεάπολης εκεί πέρα. Λέει εσείς, μην κυνηγάτε φαντάσματα. Ποιος Ολυμπιακός, ποιος κακός Ολυμπιακός και τέτοια. Άμα δεν βρέξεις κόλλο, ψάρι δεν τρως. Άμα δεν σπάσεις αυγά, πως το λέει, δεν τρως ομελέτα. Δεν γίνεται. Πρέπει να πληρώσετε. Τα λένε οι ίδιοι. Μόνοι σας τα λένε. Εν τω μεταξύ κόλαση. Τούμπα, Τάκη. Τι κόλαση. Πω, τι κόλαση ήταν αυτή. Όλοι εκεί ήταν. Ο Μπελζεβούλ. Τι κόλαση ήταν αυτή, ρε. Πω, το καμίνι. Τι καμίνι ήταν αυτό. Μόλις ανάψαν τα καπνογόνα από τη σούρα και τελείωσαν και τα καπνογόνα. Μούγκα. Τέλος πάντων, δεν δίψασες. Δεν δίψασες. Έχω σκάσει και τσιγάρο. Έλα, πάμε σε Δημήτρη. Τι έγινε. Αχ, κούλα. Αχ, κούλα. Τρελοκάψουρος είμαι. Αχ, κούλα.
Αχούλα. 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 Τρελοκάψουρος είμαι. Αχούλα. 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 Έλα. Έτσι. Βετούζα. Ρούφα το τροπόνι. Έχει τροπόνι που θα λέγει. Μπράβο. Η νούμερο ένα πόρνη. Μπράβο. Τα όλα, παιδί μου. Έτσι, μπράβο. Πόρνη. Πες του τι σου κάνει, μάνα μου. Βγάλε με εκεί. Έτσι, μωρή σοκολάκι μου. Έλα, παιδί μου. Κυρίες και κύριοι, σας μεταδίδουμε ένα πρόγραμμα πολύ special με πολλά και βάρ. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Bomba, para bailar esto es una bomba, para gozar esto es una bomba, para menear esto es una bomba, y las mujeres lo bailan así. Βάλε μου να πιω απ' το πιωτό το δυνατό, της λησμονιάς το μπαλσαμό. Καραπιάλης, για να δούμε. Πολύ ωραία η κίνησή του και η προσποίησή του, κάνει το σουτ και η μπάλα στα δίχτυα. Ένα ακόμα γκολ για τον Ολυμπιακό. Το τρίτο με τον Βασίλη Καραπιάλη. Ακούτε τι λέει ο φίλα ο παδός. Μπράβο, ηρέμησε. Κομμάτια γίναν οι χαρές και τρόμος τα όνειρά μου. Η απόγνωση ο νεαρός οπαδός, φανατικός οπαδός της ΑΕΚ. Ζητάει από τους παίκτες της ομάδας του να κάνουν κάτι για να ανατραπεί η σε βάρος τους κατάσταση. Κοιτάξτε την έκφραση του προσώπου του νεαρού αυτού οπαδού. Έχω κολλήσει, γιατί σε έχω αγαπήσει. Δεν το πιστεύω, έχω κολλήσει. Λοιπόν, μάγκες μου, επειδή η βαθμολογία που δείξαμε πριν στο γυναικείο βόλεϊ, που νικήσαμε 0-3 το Βάζελο με εκείνους τους άναδρους στην Κυψέλη, Όπου να είναι. όπου να είναι, όπου μαζεύεστε, σας νικάμε, με λίγα λόγια. Η βαθμολογία είναι χωρίς τους βαθμούς σε όλα τα αθλήματα που πήραμε προχτές. Δηλαδή είναι συν ακόμα 3 βαθμούς. Βάλε ακόμα κάτι παραπάνω. Όπως επίσης και στο αντρικό πόλο, 16-7 που ήρθαμε με το Βάζελο στο Καραϊσκάκι, ναι. Στο Παπαστράτιο. 16-7 στο Καραϊσκάκι, θα έρθει και αυτό. Πώς σου ξέφυγε, πώς το λέγανε οι αρχαίοι. Αυτό. Γλώσσα λαθάνος, αλήθεια λέει. Και τι έβαλε 7 γκολ αυτό στο Καραϊσκάκι. Εκεί. Μα είπα το 16 εγώ και είπα θα έρθει και αυτό. Δεν είπα. Καταλαβες. Σαν 7. Έτσι. Λοιπόν, όπως επίσης και που νικήσαμε το Βάζελο στο Παπαστράτιο 16-7, οι βαθμοί που είδατε είναι συν ακόμα της νίκης απέναντι στο Βάζελο. Έτσι. Βάλτε κάτι παραπάνω. Δεν προλαβαίνουμε να βάζουμε. Να προσθέτουμε. Στο τευτέρι. Στα παπίερες. Άντε πάλι τα παπίερες. Να τα χρέη. Έχουμε καμιά γραμμή. Πολλές, να πω ότι αυτά που είπα για το πανό, για να είμαι λίγο δίκαιος, είμαι δίκαιος. Και πολύ απέναντί σας σε όλους. Και πιο πολύ αντικειμενικός. Ό,τι σας λέω. Ό,τι σας λέω. Αυτοί που γράψανε το πανό, για αυτούς είναι τα λόγια που είπα. Όχι, κοίτα. Δεν μπορεί να είναι σε ένα νορμάλ Παναθηναϊκό που ντρέπεται
για τον άλλο Παναθηναϊκό που έγραψε αυτό. Κάτσε. Δεν πάω να πω και γι' αυτό. Να πω κάτι εγώ, δηλαδή έτσι όπως τα βλέπω, με το φτωχό μου το μυαλό. Λοιπόν, δεν είναι μόνο αυτοί που το γράψανε. Είναι και αυτοί που το είδανε και δεν το κατεβάσανε, σωστό, ναι. έτσι. Και αθωώνονται αυτοί που ήταν σε άλλες θύρες και δεν μπορούσαν να πάνε να το κατεβάσουν. Αυτό. Ή αν θα μιλάγανε θα τρώγανε κανένα κατακέφαλο. Αυτοί που ήταν στη συγκεκριμένη θύρα, έτσι, και αναρτήθηκε αυτό το πανό, το είδαν όλοι, ήταν για 10 λεπτά, είναι όλοι υπεύθυνοι. Έτσι, τέλος. Και αντιστοιχούν τα λόγια που είπα σε Από εκεί και πέρα, εμείς ποτέ δεν μπαίνουμε στο ίδιο στο τρυπάκι το δικό σας να τα γενικεύουμε όλα. Έτσι. Σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι και φίλοι του Παναθηναϊκού που δεν τους άρεσε αυτούς και ελπίζουμε να είναι και η πλειοψηφία. Είναι, έτσι. Και όπως ένας σύνδεσμος εδώ όχι κάποια παιδιά από τον Κολονό, λέει δεν σέβονται ούτε το δικό μας νεκρό με αυτή την ανάγκη. Τα παιδιά του Βύρωνα εκεί που σκοτωθήκαμε. Όλοι, ρε παιδί. Όσοι είναι. Έτσι. Και ευχόμαστε να μην ξανασυμβεί σε κανέναν. Σε κανέναν. Λοιπόν. Το πιο απλό θα ήταν να αρχίσουμε κι εμείς από εδώ πέρα, να λέμε να πεθάνετε όλοι. Είμαστε Ολυμπιακοί και άνθρωποι. Αυτοί είναι βάζελοι και υπάτροποι. Φίλε, ρε μάγκες, τι μάγκες τώρα, τέλος πάντων. Τι μάγκες τώρα οι εσείς. Δεν γίνεται η χασούρα στα αθλητικά και η αθλητική φάπα να μπει στη ζυγαριά με μία ζωή. Με την οποιαδήποτε, μία ζωή, έτσι. Δεν έχει ταυτότητα η ανθρώπινη ζωή, δεν έχει χρώμα. Μαλάκες, δεν έχει. Εκεί είναι εκπομπή λόγου. Τι είναι εκπομπή λόγου, ρε, τώρα, και αυτή τι είναι. Λοιπόν, ναι, ωραία. Άσε με μόνο τώρα. Εντάξει, λοιπόν, καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια χαρά. Γεια σου Άκη, γεια σου Άκη. Γεια. Είμαι ο Παύλος από Μυτιλίνη. Γεια σου, Παύλο. Γεια σου. Ο Παυλάρας, ο γνωστός. Γεια σου. Γεια σου, ρε Παυλάρα, γνωστέ. Λοιπόν, πρέπει να πω ότι όλο το νησί είναι κόκκινο. Και 5 χιλιόμετρα γύρω-γύρω. Ψηλά. Τώρα για τους άλλους εκεί πέρα που βγάλουν αυτό το πανί και δεν σέβονται τίποτα, δεν θέλω να πω κάτι. Αποδείξαν ακόμα μια φορά πόσο τροπή των οπαδών, πουθενάδες, ανύπαρκτοι και τους ευχόμαστε τα χειρότερα. Τι? Δεν να πούμε κάτι άλλο για αυτό. Όχι, Παύλο, δεν είναι. Δεν θέλω τέτοια. Παύλο. Άστο. Τα χειρότερα να τους εύχεσαι για την ομάδα του. Να πάνε β' εθνική. Ανθρώπινα πράγματα δεν θέλω. Σίγουρα. Γι' αυτά ξεχωρίζει η ομάδα μας. Έτσι. Για τους ανθρώπους που αγαπάνε τον Ολυμπιακό. Και πρέπει να δίνουμε, Παύλο, το παράδειγμα. Εμείς οι Ολυμπιακοί. Αυτό. Παύλο, ναι. Εμείς οι Ολυμπιακοί, οι μεγαλύτεροι, πρέπει να δίνουμε το παράδειγμα στους μικρότερους, να τους μεταλαμπαδεύουμε τις αξίες μας. Έτσι. Τις ανθρώπινες αξίες. Το χειρότερα. Δεν είναι το χειρότερα. Να μην πάρει πρωτάθλημα ποτέ, ναι. Και εγώ μαζί σου. Εμείς είμαστε αντίπαλοι με τον κάθε φίλαθλο. Μόνο σε αθλητικά πλαίσια. Από εκεί και πέρα, δηλαδή αν να πεθάνουν όλοι οι άλλοι, θα μείνουμε εμείς. Και πώς θα γινόμαστε στις νίκες μας. Μα δεν θέλω να πεθάνουν έτσι. Και δεν γίνεται. Όταν πάνε 100 χρονών, ας πεθάνουν. Κι εγώ 100 άμα πάω να πεθάνω. Ωραία. Να σου πω και κάτι άλλο. Ναι, λέγε. Θέλω να στείλουμε και ένα μήνυμα για τα παιδιά στην Πάτρα και για όλους αυτούς που είναι άδικα φυλακοί, που στεναχωριούνται, που το μόνο καψούρο του είναι που δεν βλέπουν τον Ολυμπιακό. Να τους πούμε κάτι εδώ από το σύνδεσμο τώρα που είμαστε όλοι μαζεμένοι. Πείτε. Κάτι μαγικό, όπου πας εσύ, θα με πας εγώ, να σου τραγουδώ. Έγινε Παύλο, καλό βράδυ. Καλά, χαιρετίσματα στην κατακόκκινη Μυτιλίνη. Σε όλα τα Δωδεκάνησα. Τα Εφτάνησα σε όλη την Ελλάδα. Και στο Γήθιο ειδικότερα. Άγιοι μου, Λοσάντα μου, Δημήτρη μου, ξαδελφάκι μου Γιώργο. Για το Λοσάντα, μπράβο. Ναι, το Λοσάντα είναι μεγάλη μπαλά. Τον έχω γνωρίσει και εγώ. Σημαντές ήσασταν. Ναι. Τι? Όχι. Τόσο 100 χρονών. Καλησπέρα. Λοσάντα είδες τι λέει, Καλησπέρα. 100 χρονών που σου κάνει και το φίλο. Είμαι φίλο. Γεια σας, γεια σας. Γεια. ΠΑΕΚ. Καλώς τον. Καλώς τον να. Πώς τα βλέπετε? 6-0. Κάτσε ρε, και εγώ μιλάω με μένα, είπε καλησπέρα. Εσύ πώς τα βλέπεις? Ένα θετικό αποτέλεσμα. Θετικό ποιο είναι αγόρι μου για σένα? 1-1. 1-2. Ναι, 1-2, Άντε, γεια! Δεν μιλάω με ήρωνες και με ψεύτες. Με ποιον, με τον Πιατέλα? Με ποιον? Β' εθνική είσαι.
Η άλλη ομάδα που είναι Β' Εθνική έφαγε 8 προχτές. Τάκη, άστο να λίγο. Γι' αυτό ακριβώς, Τάκη, πρέπει ο κόσμος... Ας ηρωνίες, ότι 1-2 και αυτά. Άστα. Ούτε εσύ. Ήδη μέχρι αύριο το βράδυ, την Τετάρτη, δεν θα κινηθείς το φόβο. Από το φόβο σου. Τώρα τον έκλεισες. Πάει τώρα, τέλος. Έκλεισες. Και εσύ το έχεις κάνει. Πάμε παρακάτω. Όλο τους κλείνω από δεν βλέπεις. Έλα λίγο. Πάρε την πολντόζα, τη φαγάνα. Άκου τώρα, Τάκη. Να φτιάξεις το γήπεδο. Βάλε λεφτά. Ο πρόεδρος σου. Δεν θα πάρει κανείς. Έλα λέγε. Λοιπόν, όταν θέλετε να μιλάτε, να πρέπει να ζητάτε τον Τάκη. Μην με μπερδεύετε εμένα. Όχι, όποιος Έλα σου πω. Ναι, όποιος να είναι. Γι' αυτό ακριβώς, Τάκη, πρέπει ο κόσμος και όπως δείχνει δηλαδή θα είναι τίγκα το Καραϊσκάκι. 27.000 έχουν. Γιατί οι παίχτες μας, τώρα δηλαδή όπως και να γίνει, δεν μπορούν να ξέρουν τώρα τι είναι αυτή και τέτοια. Σου λέει τη Β' Εθνική, τι να είναι. Αυτοί που είναι, είναι. Ναι. Αλλά να καταλάβουν ότι πρέπει να κάνουν αυτό που πρέπει. Μπράβο. Από την παρουσία Από την παρουσία του κόσμου. Έτσι. Γιατί όσο και να τους πεις, είναι φίδια, είναι έτσι, είναι τέτοια, από εδώ. Τι χαρακτηριστικά αυτά που ξέρετε εσείς ότι είστε. Έτσι. Είναι κολοτούμπες, είναι εκεί που σε γλύφουνε, σε δαγκώνουνε. Έχουν δαγκώσει όλο τον χώρο. Πώς να σου πω, αυτά τους παίκτες δεν τους ενδιαφέρουν αν έχουν δαγκώσει τον χώρο. Τους ενδιαφέρει όμως τι σοϊ. Θα πάρουν χαμπάρι από την παρουσία από εμάς. Έτσι, μπράβο. Από την παρουσία μας θα καταλάβουν πόσο είναι και ο πόθος μας. Για ένα καλό αποτέλεσμα, ένα θετικό, ναι. Που λέει και έτσι. Ναι. Κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Ξεκίνησε από 1-1 και μετά λέει 1-2. Ο άλλος έλεγε 2-0 θα έρθουμε να σκοράρουμε. Έτσι λέγατε και εκείνος εκεί που μπήκε μέσα και έλεγε Τάσο, θέλω όχι να πεθάνω. άλλα γκολ. Θέλω να πεθάνω. Έτσι λέγατε πριν τον αγώνα, εκεί. Αλλά δεν υπάρχει έτσι αυτή η ζωντάνια που είχατε, που βλέπατε το απότερο το μέλλον. Λες τώρα μέχρι του χρόνου, ποιος είχε, ποιος πεθαίνει. Και ήρθε η ρημάδα, η κληραντίδα. 8 μήνες πριν. Όχι, είναι Φεβρουάριο, τον Αύγουστο ξεκινάει 6 μήνες πριν. Ναι. Και στην τελική από πού έρχεστε, ρε. Σαν να θέλετε να γεννήσετε 3 μηνών. Ναι. Λοιπόν, μπράβο. Λοιπόν, σκεφτείτε τι θα βγάλετε. Θα έρθείτε όπως έρχεστε στο βόλεϊ. Πες ένα άλλο. Γυναικείο και αντρικό. Άλλο. Όπως έρχεστε στο μπάσκετ, έτσι θα έρθείτε. Μάλλον έτσι ήσασταν πάντα στην εξάρα. Μετρήστε τις εξάρες που έχετε φάει από τον Ολυμπιακό. 4, 5, 1-5 μέσα στη Φιλαδέλφια. 1-5, 4, 3, 10 πρωταθλήματα εσείς. Ή 11 μάλλον, μη σας κλέβω. 43 εγώ. 43 εγώ. Γιατί και του χρόνου του Ολυμπιακού είναι. Μπορεί να το πεις για του χρόνου σε 5 λεπτά. Όχι τώρα, το πάω και σκέψου το λίγο λεπτάκι μου να δούμε. Μετά από 10 θα πω 44. Βλέπετε καμιά ομάδα από αυτές που υπάρχουν εθνική, από τους προέδρους τους, να ενισχύσουν την ομάδα τους. Όχι, είναι διάθεση. Διάθεση να βάλουν λεφτά, να ξεχρεώσει τα χρέη ο ΠΑΟΚ, ο Αλαφούζος, ο άλλος, ο Τίγρης. Να φτιάξει γήπεδο, να βγάλει λεφτά. Βλέπετε τέτοιο πράγμα. Και είμαι τόσο παράλογος εγώ που λέω θα το πάρω και του χρόνου. Ακούστε, σε 8 χρόνια θα έχω 50. Και τέλος. Τι τέλος. Όχι, τέλος δεν λέω παραπάνω. Μέχρι τα 50 πήγα. Τέλος. Σε 8 χρόνια θα έχω 5 αστέρια. Α, η πρόβλεψη. Ναι. Μέχρι τα 50. Οι Παναθηναϊκοί εχθές παίζανε με τον Πανετολικό. Να ρωτήσω κάτι. Συγγνώμη, Ακή μου. Με τον Πανετολικό κόψανε 8.000 περίπου εισιτήρια. Περιμένετε, πέρυσι με τον Πανετολικό 14.000 εισιτήρια. Φέτος 8 και πηγαίνανε και τα παίρνανε αυτοί οι 8.000 μαζί με και του Ολυμπιακού. Σκέψου, Άκη. Και πήγανε μόνο 8. Όπως το έκανε και η Καλονή. Ναι, αλλά πήγανε μόνο 8. Ναι. Καταλαβαίνεις. Εντάξει, δεν είναι και εύκολο πράγμα. Είναι ένα μαρτύριο να βλέπεις αυτή την ομάδα. Ειδικά αυτό το Ζέγκα, τον έχετε κάνει και Θεό. Το Ζέκα, το... Αυτό το μορφόπεδο, αυτό το παλαδόρο. Το καλονό. Να σου πω, εντάξει. Τον περιμένω ο Μιλόγεβιτς. Μια χαρά είναι. Ακόμα και οι μεταγραφές σας, Ρουφιάνους μεταγράφετε. Τον κάνει ο Ντουρμάς. Είναι σαν τον Αστερίξ. Ο Τσόρι. Και Κλεοπάτρα, πώς το λένε, ο αρχιτέκτονας που χάλαγε τα σχέδια. Ο Γκούφι. Όχι, ρε Γκούφι, έχεις μπερδέψει τα κόμιξ. Εντάξει.
Δηλαδή, όποιο ξέρει, δεν είναι ο Λαγκούφι και δεν έχει κι άλλα. Κουμπαράκι μου! Ολυμπιακός! Έχει κι άλλα. Εντάξει. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια. Καλώς τώρα. Φοιτητής από Γιάννενα είμαι. Με ομάδα, άσο, δεν ζητάμε επαγγέλματα. Δεν ζητάμε επαγγέλματα. Εκεί είσαι, το ξεκινάς με ιατρική. Πάμε παρακάτω. Όχι, εγώ δεν αντικειμενικός είμαι. Δεν ασχολείσαι. Δεν υπάρχει αντικειμενικός. Έλα, σου πω πες την άλλη να φύγεις. Θα σε κλείσω εγώ στο λόγο μου. Όχι, Πες. Καλό παιδί, φαίνεται καλό παιδί. Το πήρα η μελωδία. Φαίνεται, ναι, καλό παιδί. Ναι, και φίλε. Θα σε εξαπατήσει. Χρυσόστομος λέγομαι, Χρυσόστομος. Ο Χρυσόστομος, όνομα και πράγμα. Λοιπόν, παιδιά, εγώ πήρα να πω ότι την Τετάρτη πραγματικά δεν ξέρω τι θα γίνει. Όχι, πέστα, Χρυσόστομε, πέστα. Δεν ξέρω. Και η ΑΕΚ μ' αρέσει φέτος, ο Ολυμπιακός Πού σ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Κάτσε ρε Χρυσόστομε. Καλά. Πού ένα λεπτό. Τι έπαθε. Πάω να του φέρω κάτι, για λέγε. Πού την έχεις δει την ΑΕΚ, δηλαδή, πού την έχεις δει. Την παρακολουθώ κάθε Από πού. Με ποιον, με τα Χανιά και με την Ερμιονίδα. Από πού την παρακολουθείς, σε κάποιο κανάλι. Δηλαδή, πας το μεσημέρι, ας πούμε, που παίζουν συνήθως και λες θα κάτσω να δω ΑΕΚ εγώ σαν αντικειμενικός. Ναι, τι να πω. Μπράβο. Τι, και είσαι καλά. Αντιπάλους όμως. Τους αντιπάλους. Δηλαδή να κάτσεις να δεις ΑΕΚ, χωρίς να είσαι ΑΕΚ, στη Β' Εθνική. Υπάρχει αυτό. Φυσιολογικό. Είμαι ΑΕΚ. Είναι ΑΕΚ. Είσαι ΑΕΚ. Φαίνεσαι καλό παιδί. Είδες που είσαι καλό παιδί. Ναι, απλά δεν φανατίζουμε. Με τα τσιγκένια θα βγάζουμε. Όχι, βλέπεις ότι είμαστε ωραίοι. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Τι θες να πεις. Ένα το κρατούμενο. Να πείτε εκείνος το, λέγε. Ναι, ένα είναι αυτό που θέλω να πω ότι για την Τετάρτη πραγματικά δεν ξέρω τι θα γίνει. Ας πω Όχι, εγώ. πραγματικά ξέρεις αν θες να το πεις. Θα σε φάει ο Δράκος. Θα σε φάει ο Δράκος, αγόρι μου. Ξέρεις, αλλά δεν μπορεί να το ξεστομίσεις. Απ' την πολύ σου καλοσύνη. Λέγε, έλα. Και το δεύτερο ότι παρακολούθησα το μάτι της Τούμπας. Ναι. Ποιος θα κάνει την ομάδα. Ας θα το πει. Και οι δύο, για να γινόταν ευκαιρία πρέπει να γίνει κάποιο λάθος καταρχήν. Τι λες, ρε, στο πρώτο ημίχρονο ο Ολυμπιακός είχε 7 τελικές και ο ΠΑΟΚ δεν είχε καμία. Ο Ολυμπιακός είχε το σου του Κασάμι και του Μήτρογλου. Ξαναλέω κάτι. Είχε 7 τελικές ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ καμία. Καλά, ο ΠΑΟΚ δεν μπορούσε να περάσει τη σέντρα στο πρώτο ημίχρονο. Καλά, ένας καλά, ο άλλος με αυτούς παίζουμε. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν μπορούσε να περάσει τη σέντρα. Ο ΠΑΟΚ δεν ανοίχτηκε για να μην φάει 4. Ωραία. Να πάμε. Ωραία, να πάμε στην Ατλέτικο Κερατσινίου να μιλήσουμε. Που λέγατε τότε η Ατλέτικο Κερατσινίου. Δεν είπα, εγώ ποτέ δεν είπα. 4 έφαγε η Ατλέτικο από τη Ρεάλ Χαλκιδόνα. Από τη Ρεάλ Καραβγής έφαγε 4. Ρεάλ Καραβγής. Έλα, πάμε άλλο. Άκη. Έλα, παιχταρά μου. Για ένα συγκεκριμένο γεγονός θέλω να πω εκεί. Πες. Για το κόρνερ. Για το κόρνερ. Ποιο κόρνερ. Από το Τζόρι. Ναι. Δεν πρόκειται αυτοί να σταματήσουν ποτέ. Εγώ δεν τους χωνεύω. Κάτσε ρε φίλε, κάτσε. Γιατί οι αεξίδες τι κάνουνε. Με τον Αχαρναϊκό τι κάνανε. Με τον Απόλλων τι κάνανε. Εγώ αυτά δεν τα επικροτώ. Δεν τα χωνεύεις γενικώς. Όχι, γιατί δεν τους χωνεύω. Εντάξει, αυτοί δεν έχουν σταματήσει και καθόλου οι άλλοι. Όλο τέτοιο είναι, όλο πέτρα και ιδέα. Ναι, γιατί οι αεξίδες... Δεν έχει πέτρες. Τις έχουν πουλήσει και τις πέτρες. Επειδή εγώ δεν το είδα αυτό και έχει βουήξει όλο το ίντερνετ. Ο Ντομίκης τι χάπι πήρε. Τι? Για ένα χάπι του Ντομίκη. Viagra είναι. Viagra ήταν, φίλε, Viagra. Ό,τι σου λέω Viagra. Ναι, μπορείς, ας πούμε, δηλαδή, πώς να σου πω, επειδή είχε χαλάσει κρεμάστρα, μετά κρεμάγανε όλη την καρταρόμπα. Viagra, ό,τι σου λέω. Αλλά προσέχετε με τα Viagra, εσείς, δηλαδή, που δεν ξέρετε. Τώρα που πάνε να μαθαίνετε, δηλαδή, που θέλετε... Όχι, αυτό το που πήρε κρατάει μέχρι Τετάρτη το βράδυ. Ναι. Κανονίστε, θα είναι έτσι. 6 με... Όλα να... Τσόρι! Ανάσκελα κοιμάται. Βγήκε αλλαγή μετά από 3 λεπτά, οπότε εντάξει, δεν πειράζει. Γιατί του περιμένει εσάς το χάπι. Δεν πιάσει το χάπι. Γιατί του λέει πάει έτσι. Να σου δείξω πώς είχε πάει, περίμενε. Δεν ξέρεις γιατί έκανε αλλαγή. Ήταν έτσι ο Τσόρι και πήγε κοντά ο Μακ. Και ο άλλος και του λέει ο προπονητής βγες έξω για Τετάρτη άστο. Όχι αυτό το παιδί. Τώρα παντρεύτηκε. Ολυμπιακός! Δεν γίνονται αυτά ρε. Έλα να σου πω. Πάντως στην Αράκο είσαι σε καλό παιδί που σε μίλησα. Άκου να σου πω την πραγματική αλήθεια. Κάτσε να σου πω τι έγινε με τον Τζόρι. Άκου.
Λέει, έλα να σου πω, του λέει του Περέιρα, εδώ τους έχω υπογράψει όλους. Του λέει, πόσοι είναι, λέει, στην Εξέδρα, 27.000. Λέει, φέρε ένα χάπι, δεν τους παλεύω. Κατάλαβε. Ναι, και γιατί μετά τον είδε στον πάγκο. Πήγαινε εκεί, τους είχε πιάσει νουμεράτα. Νουμεράτα. Λέγε, φιλαράκο, θέλω να πεις κάτι άλλο. Πάτε τώρα να Γιατί μας έχεις ζαλίσει τόσο αφού μιλάς. Καταρχήν να ρωτήσω, άμα τον έβρισκε στο κεφάλι αυτή η πέτρα, τι θα ήταν. Αυτά θα τα ξέρουν. Καταρχήν. Σίδερο ήταν. Δεν ήταν πέτρα, ήταν σίδερο. Ναι, και τα σίδερα δεν κάνουν. Και αυτοί οι παουτζίδες να ξέρουν ότι με αυτά που κάνουν, κανείς, γιατί θα φύγει ο Σαββίδης το καλοκαίρι, εγώ έτσι τη λέω. Ναι. Θα φύγει. Κανείς άλλος επενδυτής δεν θα πάει να πάρει αυτή την ομάδα όταν έχει τέτοιους οπαδούς. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Ναι, ναι. Τι να κάνει, ρε φίλε, ποιος να πάει να επενδύσει, δηλαδή και τι να, πού να ρισκάρει τα λεφτά του, άμα εξαρτιέται από τον κάθε μπεκρή, από τον κάθε γύφτο, από τον κάθε άπλητο. Τουρκόγυφτο. Τουρκόγυφτο. Τους είδαμε, θα σας βάλουμε εδώ κάτι βίντεο, τα έχουμε. Τα έχουμε, σιγά σιγά. Σαν τάτσι πηγαίνουνε, δεν θέλω, με όλο το σεβασμό, σαν τάτσι. έτσι, όχι, σαν εταιρεία, όχι, στους Αθήκανους, με όλο το σεβασμό. Άλλο Αθήκανος, άλλο γύφτος. Άλλο γύφτος, έτσι. Τουρκόγυφτος. Άσε με φίλε τώρα, που είναι ποιος να επενδύσει και τι να κάνει. Εδώ πήγαν να τον εδίνουνε, κάνει ότι τον έχουν προπυλακίσει 4-5 φορές. Και καλά τον επενδυτή. Ποιο επενδυτή, Να σου πω, φιλαράκο, πώς είδες τον Αναστασιάδη τώρα με την Παναγία, δεν είπε τίποτα. Πήγε να παραιτηθεί, το πήραν πίσω. Κάτσε να πει, λέει, δόξα τω Θεώ. Ναι. Πήγε να παραιτηθεί, λέω, δεν το δέχτηκαν, εντάξει. Ό,τι να είναι μέσα στον ΠΑΟΚ. Ό,τι να. Εσύ το Μελισσανίδη, παράδειγμα, ή τον Ασλανίδη, δεν ξέρω ποιος είναι ο πρόεδρος τελικά. Ασλανίδης. Πιστεύεις ότι θα βάλει λεφτά από την τσέπη του για το γήπεδο. Τι να σου πω, Ρετάκη, τώρα 2 χρόνια αυτό ακούω. Α, 2 χρόνια, Έχεις ακόμα μια εξαετία. Ό,τι σου λέει. Γελάς όμως, ρε. Είναι καλό παιδί, είσαι στο παπτάρχη. Ναι, όχι, τον εμάτεψε, έχεις το κληρονομικό χάρτη. Είσαι τέλειος. Εντάξει, Φιλαράκο, σου εύχομαι να περάσει η ιατρική, αλλά σου εύχομαι και η ΑΕΚ να μείνει στη Β' Εθνική. Πω, τι θα ανέβει του χρόνου. Τι ομοιοκαταληξία ήταν. Εντάξει, καλό βράδυ και πήγαινε για διάβασμα. Δεν σπουδάζει ιατρική το παιδί. Τι σπουδάζει, ιατρική. Ναι. Άντε, φίλε μου, καλή πρόοδο και καλές σπουδές. Να είσαι καλά. Δηλαδή να δεις χαρά από εκεί, από πάρτι. Ναι, πήγαινε εκεί. Άμα περιμένεις από την ομάδα, άστα ταλαιπωρία. Να γίνεις κανένας χειρούργος, να πάρεις κανένα φράγκο γιατί από εκεί. Ό,τι κάνεις από πάρτι σου. Δηλαδή να έχεις και την ηθική ικανοποίηση ότι έκανες 5-10 ανθρώπους καλά. Έτσι. Καλά, αυτό δεν το ξέρω. Τι. Άμα παίζει έχει χειρουργείο Δευτέρα και έχει χάσει και 6-0, τι χειρουργείο να κάνει. Άσε με ρεάκι. Ναι, γιατί θα του κακοφανεί η πρώτη, θα είναι η τελευταία. Κάθε μέρα επιβαρύνεται. Πάει το χέρι έτσι μετά. Πάει το χέρι έτσι στο χειρουργείο. Που τα μικρανές δεν έρχομαι να μου κάνει. Λοιπόν, καλησπέρα. Έλα ρε παιδιά, καλησπέρα. Καλησπέρα. Κώστας από το Γαλάτσι τηλεφωνώ. Ναι. Ολυμπιακός είμαι. Γεια σου Κώστα. Θα ήθελα να σχολιάσω, είχε πάει ένας παουτζής την Παρασκευή τηλέφωνο, γι' αυτό το λόγο πειρατάκι. Ναι. Είχε πάει αυτός ο παουτζής που το έπαιζε μάγκας και λέει για τους σκάδους. Θα ήθελα να πω ότι ο Τάκης ήταν όντως με στους σκάδους. Μπράβο, δεν στο πάω. Λοιπόν, άκου, φίλε, για να το τελειώσουμε αυτό το θέμα. Εχθές το βράδυ ήμουνα με την αδελφούλα σου και την αδελφή από μάνα και την άλλη από πατέρα. Γιατί κατάλαβε, εξαγνιστία και με τις δύο. Πέρασα τέλεια. Εντάξει. Και μέσα στον κάδο της είχα. Μέσα στον κάδο της είχα. Πιγκουινάτο. Εντάξει. Και να σου πω πώς. Με Viagra, περίμενε. Κάτσε βασιλάτα. Τάκη. Η μικρή σου αδελφή από μάνα ήθελε και αυτό μαζί. Εντάξει! Με το μπεμπέ πήγατε με το καλάθι. Με την μπεμπέ είχατε βγητάκι. Με το καλάθι που έχει. Ναι, με το καλάθι που μηχανή. Η κολοκύθα, Ναι. Α, μπράβο. Πού? Ολυμπίκ. Τι έχουμε. Μεγάλη Βρετανία, εκεί στο ξενοδοχείο. Στη Μεγάλη Βρετάνια, εκεί θέλανε κιόλας. Δεν τους έφτανε εκεί η φτιά που είχαν, αλλά αυτές πληρώσανε. Τα μαζεύουνε τα εκεί, για να βγουνε μαζί σου, Εντάξει είμαστε. Καλησπέρα. Τι εντάξει, ήταν μόνο 45 κιλά. Για κολοκύθα εύκολο πράγμα. Πάμε ένα διάλειμμα, Τι εντάξει, να πάρουμε μια ανάσα. Σε 50 κιλά 10 παραλήψεις έκανε. Πόσο σας χωράει. Πάμε.
Τι κουμπαράκι. Τι. Όσο περνάει η ώρα θα βγάζω και από ένα. Κάτσε αν έχει να γίνει εδώ. Μια μισή ώρα κομμάτια. Καλησπέρα. Έπεσε ο φίλος. Έπεσε. Λοιπόν, αυτό το αεροπλάνο, μάγκες μου, τότε... Ναι, πάνω ήμουν εγώ. Πού πάνω? Ναι. Είχε και πάνω αεροφόρε. Ναι. Ρε τι ρε, που... Άκη, έχεις μάθει καθόλου. 2 φορές που έχω πάει, ξέρω, καλά το ξέρω μόνο αυτό που το πας μπροστά. Δεν είναι, το πηδάλι είναι αυτό. Αυτό, ρε. Όχι, αυτό είναι η δύναμη της μηχανής, Άκη. Ποια δύναμη να είναι. Ρε, η ταχύτητα, πώς το λένε, τον γκάζι. Αυτές κάτσε και πήγαμε να πέσει. Καλησπέρα. Κάτσε ρε Τάκη τώρα με τις πτήσεις. Αυτό πάντως είναι το γκάζι. Ναι. Το θυμάμαι, μου το είχε πει ο... Είμαστε το ίδιο το αεροπλάνο, μην μπερδεύεσαι με το... Έλα, φίλε. Καταρχάς χαίρομαι που τα ξαναλέμε. Είμαι το παλικάρι στον πρώτο γύρο με το ΠΑΟΚ που είχα έρθει στην 7, είχα χαιρετήσει με το δικέφαλο στην πλάτη. Τι λέει? Είχε ένα δικέφαλο στην πλάτη. Ποιος είναι? Με το δικέφαλο στην πλάτη, το μαύρο το μπουφάν που σου είχα χαιρετήσει στο πρώτο αγώνα με τον Ολυμπιακό. Σε είχε χαιρετήσει. Εμένα. Καρεσκάκι στην 7 μέσα. Εμένα με έχεις χαιρετήσει. Έλα, σου πω μήπως είχες καλά. Ο ψηλός, Κάτσε ο ρε. Νίκαια. Κάτσε ρε, εμένα με έχεις χαιρετήσει, εμένα. Ναι, δεν θυμάσαι. Αφού δεν πήγα εγώ στην 7 με τον ΠΑΟΚ. Ράσο, τι σου λέει τώρα, δεν υπήρχε περίπτωση να έρθει αυτός να χαιρετήσει τον οποιοδήποτε. Ρε, ξυλωμένος είσαι. Κάτσε λίγο, έχεις μπερδέψει το δικέφαλο με το κατακέφαλο. Το δικέφαλο, το μεγάλο. Πάρε και το πουτσοκέφαλο. Έχει χτύρι από εκεί. Είμαστε εκπομπή λόγω ρε τάκη, τι θα αυτά τα πράγματα. Μα είναι καθοσυρωμένος. Θα την πληρώνω εγώ. Τι είχες έρθει με το δικέφαλο να προλαβαίνεις τα... Ρε, με αυτό που είπα έχει έρθει. Πω, πού πάει ο κόσμος. Άκουγε, την 7 και άκουμα. Άσε βέβαια, την 7 ούτε από φωτογραφία, ούτε από το πλανήτη άλλο δεν θα μπορεί να τη δεις. Άκου μαγιά ρε, τώρα πήρε ο Παοκτζής, έχει φάει... Έλα, με το κάθε μπεκρή ρε. Και είπε και εμένα που εκείνο το παιχνίδι δεν ήμουν στην 7. Τι? Εντάξει, είμαστε τώρα... Και ήρθε και με τον μαύρο μπουφάν, λέει, και πέρα, δηλαδή, οι άλλοι τι σε κάνανε, εντάξει, εμένα με χαιρέτησες, οι άλλοι... Ναι, μήπως σε χαζώσανε? Όχι, δεν πέρασε από εκεί και λέει... Τι ήταν αυτό που είπε? Λέει, ξέρω τον Τάκη που δηλαδή αυτός το είπε... Και του λέγανε και άλλοι, κάτσε σε υπογράψουμε και τερεφίσεις μετά. Καλησπέρα. Ναι, γεια σου παιδιά. Γεια σου, αγόρι μου και εσένα. Παναγιώτης Πανιώνιος είμαι. Ο Φαντάρος. Πανιώνιος. Τίποτα, θα ήθελα να πω για το πανό αυτό που κάνουν οι Βάζελοι. Ότι είναι ντροπή των οπαδών. Είναι, φίλε μου, είναι. Και το απέδειξαν και αυτό στην Αυγυρούπολη όταν σε έναν αγώνα κάτω των 20 Πανένης Παναθηναϊκός που την πέσανε στα παιδάκια. Δεν είναι τυχαίο ότι την πέσανε αυτοί και οι παουτζίδες στη μηχανήνα. 2 την έχουν πέσει σε παιδάκια. Αυτοί και οι παουτζίδες που είναι και συνέτεροι. Είναι και φιλαράκια. Πραγματικά αυτό δηλαδή ήθελα να πω ότι είναι ντροπή των οπαδών. Μόνο σε παιδάκια, τέτοια πανό, τέτοιες πρακτικές κάνουν. Να είσαι καλά, ρε φιλαράκο. Δίκιο έχεις και προς τιμή σου που το λες. Ευχαριστώ, καλό βράδυ, παιδιά. Δηλαδή, εδώ έχουμε καταντήσει το αυτονόητο να γίνεται εξεζητημένο.
Με αυτούς που έχουμε μπλέξει. Έλα να σου πούμε κάτι, μια και είναι Πανιόνιος, θα πω κάτι. Πάλι θα τα βάλεις. Ναι, όχι, δεν τα βάλω. Θα πω μια αλήθεια που με πειράζει, που είμαι Ολυμπιακός και θα βλέπω μια δικαία. Αυτοί οι αεκτζίδες, τι ζωή τραβάνε με τους Πανιόνιους. Που βρίζουνε τους. Που δεν κατάλαβα, τι ήταν αυτό που. Όχι, νομίζουν ότι είναι πιο πολύ πρόσφυγες. Όχι, ναι, αυτό θέλω να πω. Ναι, Ρε στις αεκτζίδες, οι Πανιόνιοι πρόσφυγες είναι ιστορικό σωματείο. Και δεν έχουν πειράξει βρώμικα κανένα ομάδα. Ούτε έχουν δαγκώσει. Ίσα-ίσα το Πανιόνιο τον έχει δαγκώσει ο Παναθηναϊκός. Με τον Ερμίδη τότε. Με τα δελτία που άφησαν να θεωρούνται και 7 παίχτες. 7 παίχτες για να πάρει έναν, το Μαραγκό. Για να ξέρετε, τα ξέρουν οι Πανιόνιοι, τα ξέρουν. Και με το διαιτητή που δεν θυμάμαι τώρα που είχε δώσει ένα πέναλτι έξω από τη γραμμή. Το Σπανέα. Τρία μέτρα. Τα θυμάμαι όλα εγώ. Λέγες, μετά την κατοχή τα θυμάμαι εγώ. Πριν την κατοχή τα εσύ. Όχι, εκεί όλα τους είναι. Καλησπέρα. Έλα. Ο καλός του. Έλα εσύ. Έλα, Ντάι. Λέγε. Τώρα σηκώθηκα από το κρεβάτι. Τι είναι να μας δίνεις από το τηλέφωνο, τι είναι να μας δίνεις. Έλα, όχι, απλά δεν είστε καλά. Εμείς καλά, εσύ. Κάτσε. Λοιπόν, ήθελα να πω για το φιλαράκο πριν που το Πανιόνι. Εσύ αεκτζής είσαι. Είσαι αεκτζής. Είσαι αεκτζής. Άντε, γεια! Άστα ρε αεκτζή. Άστα ρε αεκτζή. Που θα πεις για τον Πανιόνιο, πήγατε να πείτε χωριστήρια μέσα. Τσαμπατζίδες παντού στο τσάμπα. Πήρες τώρα εδώ να πεις του Πανιόνιου. Γιατί δεν τα έλεγες εκεί. Που σε κυνήγαγε. Γιατί δεν τα έλεγες εκεί, κότες. Όποιοι σας κυνηγάνε δεν θα παίρνετε μετά εδώ να διαμαρτύρεστε. Τι είμαστε εδώ. Και να κάνετε τους κλήρους το εφετείο. Ναι. Και των τηλεπικοινωνιών. Εδώ είναι τηλέφωνο. Άλλο, το ξύλο είναι αλλού. Όπου σας κυνήγαγε, δηλαδή εκεί που έτρεχες, μπορείς να κάνεις μια μεταβολή και να πεις, έλα εδώ, τι με κυνηγάς. Τι παπεσιά κάνανε. Πήγανε πολύ πριν να πούνε τσάμπα μέσα. Ό,τι κάνουν. Ωραία, οπαδί, ωραία μαγιά. Γιατί δεν έρχεσαι και στο σεφ. Ακούστε να δείτε. Να πείτε τσάμπα. Εδώ δεν υπάρχει. Με το τρένο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Με το τρένο, γιατί δεν έρχεσαι να πείτε τσάμπα. Το τρένο από Νέα Ιωνία, πάρτε το περισσό. Και ελάτε με το τρένο. Και πέστε τσάμπα. Όπως πάτε και στα άλλα τα γήπεδα. Πληρώστε το ειστήριο του τρένου και ελάτε να πείτε τσάμπα στο σεφ. Το τρένο όμως θα το πληρώσετε. Το τρένο. Καλησπέρα. Και έγραψα το σ' αγαπώ στο τζάμι. Καλησπέρα κύριε Τάκη, κύριε Άκη. Καλησπέρα. Παιδιά και λιμπάνια ρε φίλε. Τάκη Άκη. Άστο κύριε. Για λόγω σεβασμού, εντάξει. Εντάξει, ο σεβασμός είναι να μιλάς ήρεμα και όμορφα. Ήθελα να πω, τέλος πάντων, ήθελα να πω δύο λόγια για το χθεσινό μάτς. Ο κύριος Περέιρα έστησε πολύ ωραία την ομάδα, παρόλο που κάναμε πολλές ευκαιρίες, δεν καταφέραμε να πάρουμε το μάτς. Αλλά πιστεύω ότι αποδείξαμε και σε αυτούς ότι είναι για τον έμφυα, όπως είχε πει και ο κύριος Άκης πιο παλιά. Για ποιο? Έμφυα. Ναι, τι. Ναι, κατάλαβα, λέγε. Ότι είναι τις πλάκες τέλος πάντων. Ήθελα να σας ρωτήσω, ακούστηκε ότι στη Λεωφόρο ανεβάσαν πανό κατά των παιδιών της θύρας 7. Βέβαια. Δεν ακούστηκε. Το γράψανε από το ένα κόρνερ στο άλλο. Όχι, δεν άκουσα. Εξευτελισμένοι, ναι, ό,τι σου λέω. Καλά, ό,τι να είναι. Βέβαια, τα παιδιά. Καλά το οι συγκεκριμένοι εξευτελισμένοι άναδροι και οι υπάνθρωποι. Όπως το είπε, ό,τι να είναι. Να δειχτούμε να είμαστε στην επιφάνεια. Καλά το είπε το παιδί. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω με κάποιους ανθρώπους πόσο κομπλεξικοί μπορεί να γίνουν. Και μιλάμε για παιδιά που φύγανε άδικα. Μιλάμε για τέλος πάντων. Θα μπορούσαν να ήταν και δικοί τους νεκροί, θα μπορούσαν να ήταν νεκροί οποιαδήποτε ομάδας. Έχουν γίνει. Έχει γίνει αυτός της Λάρισσας, ο Μπλιώνας. Έχουν σκοτωθεί άδικα τα παιδιά του ΠΑΟΚ σε ένα δυστύχημα, άδικα τα παιδιά του Παναθηναϊκού σε ένα παιχνίδι εκτός έδρας, του Ολυμπιακού, ο άλλος ο αεκτζής του είχε δώσει μια φωτοβολίδα του πιτσιρικά στο γήπεδο της ΣΑΕΚ, στην κοιλιά, τον τρύπησε, ναυτική φωτοβολίδα. Σκοτωθήκα, είχαν κλείσει εδώ οι θυρωροί. Κανείς ένοχος. Ακόμα αυτό το πράγμα δεν το έχω καταλάβει πώς υπάρχει και δεν έχει συλληφθεί κάποιος να μπει μέσα στον κορυδαλό.
Και σκοτωθήκαν 24 παιδιά. Τώρα θα πει που έχει πεθάνει. Εγώ όμως δεν μπορώ να καταλάβω γιατί κάποια άτομα το εκμεταλλεύονται και τους βρίζουν. Άκου να σου πω. Όταν δεν έχεις αίσθηκτα ανθρώπινα. Όχι μόνο αυτό, φίλε μου. Κοίτα, για να το καταλάβεις. Όταν είσαι άνθρωπος και είσαι κτήνος. Θα σε βοηθήσω εγώ να το καταλάβεις. Από την πολύ τη φάπα, την ποδοσφαιρική, την μπασκετική, του βόλεϊ, του πόλο γενικά. Από την πολύ την κατραπακιά έχουν σαλέψει. Δεν μπορούνε, δεν έχουν, δηλαδή, πώς να σου πω, πας στο γήπεδο για να δεις την ομάδα σου να είναι καλή, να νιώσεις περηφάνεια. Αυτοί νιώθουν περηφάνεια με το να αναδεικνύονται σαν καραγκιόζιδες. Κοιτάξτε, εγώ δεν πιστεύω ότι ισχύει μόνο αυτό. Εγώ πιστεύω ότι... Είναι και ο άνθρωπος να το έχει μέσα του. Είναι αυτό ακριβώς. Είναι να έχεις μάθει από το σπίτι σου να σέβεσαι κάποια πράγματα. Και γι' αυτό λέω ότι δεν είναι τυχαίο οι Ολυμπιακοί που διαλέξαν αυτή την ομάδα. Οι Παναθηναϊκοί θέλανε να γίνουν Ολυμπιακοί, αλλά επειδή έχουν τέτοια αίσθηκτα, γίνανε Παναθηναϊκοί. Είναι το σωματείο που τους αρμόζει. Γι' αυτό παίξαν και με τα SS. Σωστά, ναι. Επίσης ήθελα να ευχηθώ στην ομάδα καλή επιτυχία για την Τετάρτη με την ΑΕΚ. Ναι, 5 ώρα παίζουμε και πόλο με την Μπαρτσελόνα. Με την Μπαρτσελόνα. Για το Champions League. Όχι, όντως. Αλήθεια σου, τι είναι. Γελάσει και αυτό που θα πάθει η Μπαρτσελόνα. Ναι. Εύκολα. 19 χάσαμε κάτω, άδικα. Τέλος πάντων. Άστο φίλε, ο Ολυμπιακός, όλες οι ομάδες, οι 4 ομάδες συνεχίζουν στα ευρωπαϊκά κύπελλα, τρεις στην υψηλότερη διοργάνωση. Η μία στη δεύτερη τη τάξη, έτσι. Ναι. Είναι πρώτος σε όλα τα ομαδικά αθλήματα. Φαντάσου τώρα. Παγκόσμιο γεγονός. Για να... Δεν υπάρχει αυτό. Δηλαδή, τι άλλο για να νιώθει ένας φιλάθλος του Ολυμπιακού περήφανος. Και βλέπεις και τους αντίπαλους που λένε ότι είναι και αιώνιοι αντίπαλοι. Οι άλλοι προφέρονται σαν αντίπαλο δέος και αυτά. Που μαζεύονται σε ένα παιχνίδι βόλεϊ ή κατά το δοκούν ανάλογα που πάνε καλά ή όπου είναι. Οι άλλοι πάνε στο handball. Οι άλλοι είχαν κάνει μια ομάδα ράγμπι, όλοι οι απατεώνες ήταν πρόεδρος διαιτητής, ο προπονητής τους ήταν πρόεδρος της Ομοσπονδίας, προπονητής και παίκτης και διαιτητής. Ναι. Όλα μαζί. Όλα μαζί. Άστα, σου λέω φίλε τώρα, δηλαδή τι να συζητάμε. Μιλάμε τώρα για το μεγαλείο. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω, ας πούμε, ο χθεσινός αγώνας πώς σας φάνηκε? Φάνηκε διαφορά. Εμείς θέλαμε να παίξουμε μπάλα και αυτοί θέλανε να παίξουν πετροπόλεμο και να σκοτώνουν κανένα παίχτη. Φάνηκε ο διαιτητής ότι το πήγαινε για το χ. Εμένα μ' άφησε μια παιδιά. Στο πέναλτι του Ολυμπιακού, πέναλτι κλασικό του Ολυμπιακού, ήταν άτυχος ο Ολυμπιακός στο πρώτο ημίχρονο που δεν έβαλε 3 γκολ. 3 γκολ έπρεπε να βάλει ο Ολυμπιακός. Ναι, ειδικά το Μήτρογλου που χτύπησε πάνω στον Ιτάλ, πώς τον λένε, ναι. Έχει βάλει και γκολ, έτσι είναι η μπάλα. Αλλά ο Ολυμπιακός δεν είχε τύχη. Ναι. Και αυτοί πήγαν μετά τον αγώνα που τελείωσε στη Σέντρα, μαζευτήκαν και χειροκρότανε. Άλλο ένα που μου φάνηκε. Στη θύρα 4. Άλλο ένα που μου φάνηκε ήταν κάτι κάρτες που πήραν από τα Άρλεκιν οι παίκτες μας. Ναι, πες. Από τα Άρλεκιν την πήραν. Εκεί μια ο Μαζουάκου. Επειδή ο Μαζουάκου και βγαίνει και τον γκολ και λέει πρέπει να πάρει δεύτερη κίτρινη ο Μαζουάκου. Λέει στα επιλήψιμα της διαιτησίας αυτό βρήκαν να πούνε. Λες και η πρώτη ήταν που τον κοίταξε τώρα τον άλλονα και χώρια ότι ήταν. Που διαμαρτυρόταν ο Αναστασιάδης που δίνουν φάουλ. Που τα εκμεταλλεύονται τα φάουλ πολύ αυτή τις στημένες φάσεις και τέτοια. Πήγε το φαουλάκι, μια χαρά πήγε με τον Γιάκο τον Ολυμπιακό, Ναι. Και ένα απέναντι. Όχι, ξέρετε τι έγινε. Δεν έφυγε ο Αναστασιάδης και δεν έφυγε και η Παναγία μαζί του. Γι' αυτό βοήθησε τον ΠΑΟΚ. Το φίλε, η Παναγία είναι για όλους, έτσι. Ναι. Δεν θα για πλάκα το λέω, εντάξει. Θα είναι σοβαρό λάθος της διοίκησης του ΠΑΟΚ να διώξει τον Αναστασιάδη. Όχι, σοβαρά το λέω. Όχι εγώ, αλήθεια σου. Είναι ένας άνθρωπος ΠΑΟΚτζής, 45 χρόνια, τα 30 χωρίς πρωτάθλημα. Τότε που έπαιζε έχει πάρει ένα. Μπορεί να σας καταλάβει. Καταλαβαίνει εκεί τα ΠΑΟΚτζίδικα, λαλαλα. Αυτά τα λένε καλά στα σχολεία τα ελληνικά. Εντάξει, τώρα άσχετα από αυτά, τώρα μην καθυστερούμε. Ωραία, μιλάει καλά ο άνθρωπος και να μείνει στον ΠΑΟΚ. Αυτό εύχομαι εγώ. Ναι, άσχετα από αυτά, φίλε, σε ευχαριστούμε κιόλας, μην σου τρώμε και τον χρόνο. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Και επίσης ήθελα να ευχηθώ, επειδή χθες ήταν η επέτειος των θυμάτων της σειράς 7, ήθελα να ευχηθώ σε όλες τις οικογένειες. Να συλληπιθείς. Ναι, συλληπιτήρια και... Να συλληπιθείς είναι. Να συλληπιθείς, αλλά μην ευχηθείς. Ναι, εντάξει, δεν χρησιμοποιείς το Τι να ευχηθείς. Να συλληπιθώ.
Ναι. Ήθελε να πει μόνο, εντάξει. Ναι, να ευχηθώ συλληπιτήρια αυτό. Δεν γίνεται να ευχηθεί συλληπιτήρια, ρε. Δεν το είπες αυτό. Τέλος πάντων. Ναι, παιδιά, δεν γίνεται να ευχηθεί στο αλλού συλληπιτήρια. Δεν υπάρχει αυτό. Τι άρχιτες, εξαπερνάει άλλο. Συλληπιτήρια τέλος πάντων στις οικογένειες. Να συλληπιθείς, πες στο Χριστιανέ. Ναι, Άλεξ. Ναι, άστο παιδί, έχει καλή πρόθεση. Τουλάχιστον καταλάβαμε το θέμα. Βγήκε νόημα. Βγήκε νόημα. Τι έκανε τώρα. Βάλω εδώ. Και να είναι καλά να τους θυμούνται και να τους θυμόμαστε κι εμείς. Εντάξει φίλε μου, εντάξει. Μην συνεχίσεις γι' αυτό, θα το κάνεις μαντάρα. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ, καλό βράδυ. Γεια σας αγόρι μου, καλό Σιγά βράδυ. σιγά να πεις. Κάτσε μωρέ, το παιδί ένα λάθος έκανε, το πήρε στα τα μούτρα. Κι εγώ ένα μπελανέ, είπα και ο Κανάκης μας έκανε ρεζίλι. Που κατάλαβε ο κόσμος τι εννοούσα. Και είναι και ξενόγλωσσο. Άλλο τώρα να μην ξέρεις τα ελληνικά. Έτσι, μπράβο. Εσύ τώρα που ξαφνικά στα βαθιά. Εμπρός. Αμπελαλέ, η αγγλική γλώσσα. Εσύ και τον Παγωτζή τον πήρανε. Αυτό τη μεταγραφή που ήταν να πάρω ένα εξτρέμ. Αμπελαλέ. Κάπου στην Κίνα είναι. Εμπρός. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα Τάκη, καλησπέρα εκεί. Καλησπέρα. Παγκουζής είμαι. Ναι, ωραία. Πήρα να πω για το ντέρμπι ότι γενικώς δεν μου άρεσε. Ποιο ντέρμπι. Όχι ντέρμπι. Τότε για ντέρμπι εσύ τώρα. Ντέρμπι, κοίτα εσύ. Δεν μου άρεσε ούτε εμένα το ντέρμπι, δεν μου άρεσε καθόλου. Πάλι ντέρμπι. Ωραία. Τέλος πάντων, εγώ κάτι άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Ναι. Να το περάσουμε αυτό στον Ντούκου, έτσι. Πάει αυτό. Ένα πρωτάθλημα ήταν. Να τα πούμε κι αυτά. Όχι, πες αυτό. Ένα πρωτάθλημα ήταν το ντέρμπι αυτό που λες. Να πούμε για το κύπελο που παράτησες. Για άλλα, για κανένα κάδο. Εντάξει, να σου κάνω την ερώτηση τώρα που θέλω εγώ. Ναι, αφού θες εσύ. Άντε γεια, δεν θέλω εγώ. Πού κουρεύεσαι. Αυτό θα σου λέγει. Λοιπόν, πρώτα θα ρωτάμε εμείς. Πω, το χάλασε κι αυτό. Έλα μου, μικρόφωνο, να τα παίρνουμε. Φτιάχνε, εκείνη πάνω του είναι, ρε. Πήγαινε στο floor manager, αγόρι μου. Έλα ρε manager, φτιάξτε. Καλησπέρα. Εμπρός, ακούω και από μακριά. Έλα, απαντάτε. Εμείς είμαστε εξής ένας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα έρθει και ο Τάκης. Θα μπορώ να μιλήσω και με τον Τάκη, είναι εύκολο. Όλα, μιλάς κατευθείαν. Μίλα, δεν είπες, θα βρίσεις. Αλλά δεν θέλει να βγαίνει αμέσως, είναι ακριβοθόρητος. Λέγε, θες να βρίσεις. Δεν πήρα ούτε να βρίσω, ούτε να τσακωθώ. Δεν πήρε ο άνθρωπος. Ναι, κάτσε, δεν είναι έτοιμος. Τώρα τον εδείς. Έλα, λέγε, τι θες. Περίμενε. Ακούτε. Τώρα κάτσε ένα τέτοιο Τάκης να μιλήσει. Εμείς ακούμε. Να, τον Τάκης. Ορίστε, ο Τάκης. Δεν σπάει, δεν χαλάει. Λέγε. Ναι, με ακούτε. Ακούμε. Εσύ με βλέπεις. Ναι. Και εγώ σ' ακούω. Εγώ συνεννοηθήκαμε. είμαι ΑΕΚ. Είσαι ΑΕΚ. Τι θα σου λέω. Λέγε. Να σας πω τώρα κι εγώ. Πήρα με το προηγούμενο τον Πανιόνι να σας εξηγήσω κάτι. Όχι, μηδέ. Άντε, γεια. Όχι. Άστα να εξηγήσεις. Εδώ, πες. Στον επόμενο αγώνα του μπάσκετ ή όταν ανέβεις αλφα εθνική και παίξεις με τον Πανιόνιο θα το εξηγήσεις. Ναι, στην εκπομπή του Πανιωνίου. Εδώ δεν είναι πεδίο. Κατάλαβες. Να μαλώνει ο κάθε επιγραμμένος πόσο πιο. Τι είναι αυτό. Λοιπόν. Θα πάρει και ο άλλος. Τι είναι αυτό. Άστα, αυτά δεν υπάρχουν εδώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τόλης από Παλαιό Φάληρο. Κώστας. Τόλης. Πάμε τρία πραγματάκια θέλω να πω. Βέβαια τώρα βλέπω ότι είστε λίγο αρπαγμένοι. Τι ομάδα είσαι. Δεν θέλω να βρω. Τι ομάδα είσαι. Ολυμπιακός είμαι. Αλλά θέλω να πω τρία πραγματάκια για τον Άκη και την εκπομπή. Το άρπαγμα, ρε. Κάτσε λίγο ρε Τόλη μου. Το άρπαγμα, πού το είδες. Λίγο με τους προηγούμενους που έχουν πάρει τις αεξίδες. Έχουμε πάρει, ίσα γελάμε και σιγά τι έχει γίνει. Μια χαρά. Και εσύ τι πρόβλημα έχεις, πού τι υπάρχει. Όχι, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Ίσα μην γουστάρουμε τα μπηγιά. Να αρπαζόμαστε. Ναι, λέγε. Ο Άκης καταρχήν φοράει πράσινο σταυρό. Μπλε είναι. Αφού φαίνεται πράσινος, Δράκη. Δεν πιστεύω να τίποτα πράσινος. Θα πέσει φωτιά να σε κάψει Άκη άμα είναι πράσινος. Μπλε είναι, φίλε, και να σου πω την τηλεόραση σε ποιο δωμάτιο την έχεις. Τι τηλεόραση? Την τηλεόραση σε ποιο δωμάτιο την έχεις. Καλό είναι. Γι' αυτό πάτε στο υπνοδωμάτιο θα το δεις κανονικά το χρώμα. Είναι το φεγξούι.
Όχι, περίμενε Ολυμπιακός είμαι, δεν είμαι Παναθηναϊκός. Εσύ, άκου τώρα. Εγώ πάω στη Σαντορίνη επειδή δεν υπάρχει φύση καθόλου και είναι όλα καμένα. Δεν θέλω να βλέπω πράσινο τίποτε. Τι θα πάω να πάω, Σταυρό. Επειδή είναι όλα φωτιά και μπουρμπερι. Λέγε το λύσαμε αυτό, αυτό δεν λέω. Ναι, σύμφωνοι. Κατέβασε λίγο το χρώμα, ρε παιδί μου. Το έχεις πάρει πολύ στα χρώματα. Άστο που σκάλε. Λέει είναι. Από τον Άγιο Νεκτάριο κιόλας. Νόκια είναι. Πάμε. Λοιπόν, Από τον Άγιο παιδιά, Νεκτάριο. εντάξει, λοιπόν, θα πω την αλήθεια, Παναθηναϊκός είμαι. Άντε γεια! Δεν μιλάμε με ψεύτες. Θα χαλάσει το πλάνο. Κανόνισα, χαλάσει το φόντο. Και είπες. Την κλείτωσε την άλλη φορά. Ο Ολυμπιακός είπες εκεί, έτσι. Μετά είπες ο Ολυμπιακός, είπες αρπαγμένοι από εκεί φάνηκες. Σ' άφησα λίγο εκεί μέχρι να φτιάξουμε εδώ τα καθίσματα. Παρακάτω. Καλησπέρα. Εμείς μόνο αρπάζουμε. Και εσείς μόνο τα παίρνετε. Εσείς μόνο αρπάζετε. Εμείς αρπάζουμε και εσείς αρπάζετε. Είναι αλλιώς το αρπάγμα. Γεια σας. Γεια σας. Καλώς το να. Πάμε. Μ' ακούτε? Ναι, αμέ. Ωραία. Χαμηλώστε την τηλεόραση, να μας ακούτε από το τηλέφωνο μόνο. Για να μην έχουμε αυτή την καθυστέρηση. Εντάξει. Μια ερώτηση θέλω να κάνω για μια φωτογραφία. Ένα όνομα υπότι... Και τι ομάδα είναι, δάς το όνομα. Ολυμπιακός. ΠΑΟΚ. Ωραία. Λέγε κύριε ΠΑΟΚ-τζι, λέγε. Την ερώτηση. Είδα μια ερώτηση, μια φωτογραφία στο ίντερνετ. Ναι. Με κάτι το μανιάτι με κάτι μαδέρια να κρατάει. Δεν ήταν το μαδέρι. Θα το πω εγώ. Κάτσε Άκη, θα το πω εγώ. Έχουμε μπει στο τριώδιο, κύριε. Ναι. Τα ξέρετε ποιο είναι το τριώδιο? Το ξέρω. Μασκέ πάρτι. Ναι. Είμαι και κοντά στην Πάτρα. Κάτσε Άκη να το τελειώσει το θέμα. Να δούμε, μην το κλείσεις. Όχι, δεν το κλείνω. Το τριώδιο. Μασκέ πάρτι, τα καταλάβατε αυτά μέχρι τώρα? Ωραία. Τα καταλάβατε κύριε του ΠΑΟ? Απλώς επειδή πιστεύω ότι είστε κατά της βίας. Να σου πει όχι δεν τα κατάλαβα, το πες, άσε να μιλήσει. Ωραία, ναι, τι να μιλήσει. Να δούμε, τι θες να πεις αγόρι μου? Λέω, επειδή μου λέτε ότι είστε κατά της βίας. Είμαστε, και είπα το μάσκ και το πάρτι. Γιατί σας έχουμε δει πολλές φορές. Τα μαδέρια τι δουλειά έχουν εκεί πέρα. Κάτσε λίγο, σας έχουμε δει πολλές φορές. Ξέρω, όχι, τα μαδέρια για τον κόλλο του ήτανε. Αυτά τα περσίνα του ΠΑΟΚ τα θυμάσαι? Μίλησες, έλεγες για τα μασκέ. Κάτσε να του πω εγώ κάποια πράγματα. Σας έχουν δει πολλές φορές, εμείς. Πες. Δεν έχει σημασία μαζί. Έωσε τι φωτογραφίες, ρε. Φωτογραφία με το μαδέρι του θέλει. Δεν κάνω τη φωτογραφία, σου εξήγησα, μασκέ πάρτι. Καμιά πέτρα, όχι. Μασκέ πάρτι. Θα σου πω τι ήταν μετά. Σε έχουμε δει πολλές φορές. Πες μου. Ποτέ. Δεν μπορείς να με δίνετε εσύ. Δεν μπορείτε. Ρε Καραγκιόζη, έχω έρθει μες στην Τούμπα. Δεν μπορείτε ρε Καραγκιόζη. Όχι αντεγιά ρε, όχι αντεγιά. Όχι αντεγιά. Όχι αντεγιά. Τι έγινε, στα ψέματα. Τι έγινε ρε Άκη. Στα ψέματα να το πεις. Άμα δεν μπορώ εγώ, ποιος θα πει. Πού ήμουν, παντού. Όπου σε έχω βρει, είμαι παντού. Και μου λες αντεγιά. Ναι, γιατί πες με τα ονόματα που σου λέει τώρα για το μασκέ το πάρτι στο αμφιβάλλει που ο πρόεδρος σου πέρυσι ψάρια, πέτρες, αυτά όλα. Τι είναι αυτό που είπε? Δεν έχει καμία αξία τώρα ό,τι του λες. Αυτά έχουν αξία, γιατί αυτά που έλεγε αυτός, αν το δείχα στη γραμμή θα ήταν ψέματα. Καταλαβες? Τι έγινε. Θα αφήσω εγώ αυτό να μου λέει ψέματα. Γιατί εμείς δεν είμαστε εδώ να αντικρούσουμε τα ψέματα. Όχι, άσε με. Πάτα και πάνω σου και ακουγόταν μόνο αυτός. Δεν άκουγες τι. Άσε με που θα με πας στα τεχνικά θέματα που πάταγε πάνω. Εντάξει. Ναι, το έκλεισα γιατί δεν μπορούσα να το απαντήσω. Όχι, εγώ ήθελα να το απαντήσω και μου το στέλνεις. Μου το στέλνεις στον κάθε ψεύτη, μου τον εστερείς. Ξαναπάρε φίλε και τι να ξαναπάρει κοντά ρε, τι να ξαναπάρει. Άκου τώρα ρε. Που δεν θέλω να μιλάω εγώ με τα τηλέφωνα, εγώ θέλω να μιλάω ακριβώς. Δεν μπορείς να μιλήσεις ακριβώς. Άσε με να μιλήσω. Εσύ δεν μπορείς, εγώ μπορώ. Καλά, δεν θα προσπαθήσω. Μιλάτε μαζί, είναι σαν ο κόσμος. Δεν θα λυτρώσω την κάθε κότα που παίρνει από το τηλέφωνο με το να τον εκλείσω. Δεν θα τον λυτρώσω. Εντάξει, ηρέμησε, έχει φύγει το τηλέφωνο. Δεν ηρεμώ με τους ψεύτες, δεν ηρεμώ. Γι' αυτό τον έκλεισα. Όχι, γι' αυτό έγινα φυτίλη. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Ναι. Νίκος από Παλαιοφάλιο, Παναθηναϊκός είμαι. Ναι, λέγε. Θα ήθελα να πω λίγο για το πανό, το οποίο το εμετικό αυτό σύνθημα που είχαν ανεβάσει. Μπράβο, σου λέει. Οι φιλάθλοι.
αιωνία η μνήμη των παιδιών. Και του Παναγού και του ΠΑΟΚ και του... Όλων. Τους νεκρούς είναι για να τους θυμάμαι, όχι για να τους... Δεν βρίσκει νεκρό, δεν σ' ακούει ο νεκρός. Κοιμάται ο νεκρός. Ο νεκρός θυμάται. Και κοιμάται, δεν ακούει τίποτα. Για να αλλάξουμε και λίγο το κλίμα τώρα, να πάμε σε κάτι πιο ευχάριστο. Πώς το βλέπετε τώρα, 6 βαθμούς πίσω και ερχόμαστε. Και εσείς έρχεστε. Τι να κάνουμε κι εμείς από εκεί, ερχόμαστε κι εμείς. Φίλε, άκου να δεις, την Κυριακή παίζει στην Κρήτη. Κοιτάξτε, μην τα κάνετε με τους άλλους. Άκου να σου πω κάτι. Ναι, να σου πω... Μην γίνει καθένα με τοπική. Με τοπική. Να σου πω το πρόγραμμά σου. Στα 6 επόμενα παιχνίδια, φίλε μου, παίζεις 2 μέσα στη Λεωφόρο και αυτά τα 2 είναι ΠΑΟΚ Ολυμπιακός και 4 εκτός έδρας. Τα οποία είναι Όφι, Ατρόμητο. Τα άλλα 2 τα θυμάμαι. Δηλαδή, τα άλλα 2 είναι, δεν τα θυμάμαι. Δηλαδή δεν είναι το πρόγραμμά σου μια χαρά. Έχεις 2 μέσα στη Λεωφόρο ΠΑΟΚ Ολυμπιακό και 6 εκτός έδρας. Τα επόμενα 6 παιχνίδια στη σειρά. Ναι. Εγώ είμαι ευχαριστημένος για την ομάδα, ότι από εκεί που δεν ήμασταν ξεγραμμένοι, βρεθήκαμε να είμαστε δεύτεροι τώρα και να κυνηγάμε ό,τι μπορούμε να κυνηγήσουμε. Τι να κυνηγήσουμε. Με τα χίλια μίλια που έχουμε αυτή η ομάδα. Με το Ζάσταβα δεν μπορεί να πιάσεις τη Φεράρι. Δεν γίνεται ρε φίλε εγώ με τον πύραυλο και εσύ με την πεταλούδα να με φτάσεις. Εγώ να έχω πύραυλο και εσύ να ξεδεύεις σε πεταλούδα, δεν γίνεται να με φτάσεις. Τέλος πάντων, εγώ ήθελα περισσότερο να πω για το σύνθημα το οποίο αυτή δεν είναι όλη φυλά του Παναθηναϊκού ήδη να γνωρίζετε. Το πουλί την πεταλούδα δεν γίνεται ρε φίλε. Έντομο. Έντομο τι είναι. Όχι έντομο. Τέλος πάντων, μάγκες, καλό βράδυ. Πουλί, τι είναι. Δεν γίνεται. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Γεια σου Πιλαράκο. Να έχω εγώ το πύραυλο. Να τρέχω 3.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο και εσύ με την πεταλούδα να με φτάσεις. Άντε πάλι πεταλούδα. Τι είναι αυτό εκεί. Ωραία. Στο κουνούπι. Δεν γίνεται ρε φίλε να σε πάρω στο κουνούπι και να με φτάσεις. Άσε με τώρα. Άμα είναι το κουνούπι. Εδώ πέρα το κουνούπι μπροστά μου και το τσακώνω. Σκέψου πόσο τρέχει. Και του Δυτικού Νείλου. Άμα ταιριάξει. Εμπρός. Ποιο κουνούπι, του Αγίου Νείλου. Εμπρός. Τι τραβάμε. Ναι. Καλώς το. Έλα. Πού μας έχεις δει εσύ. Εγώ μιλάω. Εσείς. Γεια σου, γεια Ολυμπιακός είμαι, Μάριος λέγομαι. Δεν μας έχει δει το παιδί, εντάξει. Τι είσαι Άρης. Όχι ρε Μάικ, λέγεται Ολυμπιακός. Όχι. Λέγε. Έλα Μάικ. Γεια σας, για τον προηγούμενο το... Δεν θα λες για προηγούμενους. Θα λες τα δικά σου. Για αυτούς που βλέπεις εδώ τους δύο. Όχι, πες τα και δικά για την ομάδα μας, αν είσαι Ολυμπιακός. Ναι, για τον προηγούμενο τον Παοκτζή θέλω να πω που έλεγε για τον Μανιάτη. Ναι. Τι είπε. Για τον Μανιάτη. Ναι. Δεν έχω καλή επιστροφή ρε παιδιά, δεν ακούω καλά. Κλείνεις την τηλεόραση και έχεις επιστροφή μια χαρά. Μόνο από το τηλέφωνο. Οκ, παιδιά. Ναι. Λοιπόν, πέρσι πριν το μάτς στην Τούμπα, αν θυμάστε ο Στόχ, είχε γράψει τώρα εκεί στα Twitter, Facebook, ελάτε, πάμε να τους γαμίσουμε τους γκέι. Κάτσε ρε Γρήβη τώρα, μας έπιασε το ηθικό. Εδώ είναι. Εντάξει, έλα. Θα πάρω τώρα πίσω τον άνθρωπο, τον πήραμε πίσω πάνω. Τον πήραμε πίσω, λέγε. Πολύ γρήγορα. Μπράβο, είστε τσακάλια. Δεν υπάρχετε να φεύγει η γραμμή και να ξανάρχεται. Τα μούτρα, τι γραμμή είναι αυτή. Τι γραμμή είναι αυτή. Να τη δίνει ένα στον άντρα. Ωραία γραμμή. Έλα, φίλε, πάμε. Ναι, το είχε πει ο Στόκ. Το είχε πει. Ναι. Δηλαδή αυτό τι γίνεται με τη βία, δηλαδή δεν ανάβουν τα αίματα αυτοί οι άγιοι άνθρωποι, οι παοκτζίδες. Άγιοι, Οι άγιοι άνθρωποι, ναι, οι παοκτζίδες. Και έφαγε μετά απλό πρόστιμο αυτός ο άνθρωπος. Ναι. Και εσύ αυτό είναι και ο Μουσλίμοβιτς που γράφει διάφορα και αυτός για γκέι και διάφορες τέτοιες μαλακίες. Λοιπόν, ας μην το πούσουν λοιπόν Παναγίες αυτοί οι άνθρωποι από εκεί πάνω. Μην βρεις, μην το λες συνέχεια τώρα. Μέχρι μια επαναφορά έχουμε. Ένα ριμπάι. Μια κίτρινη, η άλλη είναι κόκκινη. Άκου, θα σου πω εγώ ένα άλλο παράδειγμα. Τα καπνογόνα στην Τούμπα είναι φανταστική ατμόσφαιρα. Και στο Καρασκάκι κάνουν κακό στην ομάδα τους. Έτσι. Αυτό. Πολλά τέτοια παραδείγματα από ρουφιάνους δημοσιογράφους.
Πήρε ο άλλος να μας πει τι είδατε στο ντέρμπι. Είδα την πέτρα πάνω στο τζόρι. Λοιπόν, και ένα άλλο τώρα και για όσους έχουν απορία. Και του Μανιάτη και του Τσόρι ήταν το τρίτο πόδι. Αυτό ακριβώς, ρε παιδιά. Το τρίτο πόδι για το φίλο του Μπαουτζή που είχε πρεμούρα. Πόσο να είναι το πόδι, πόσο να είναι το πόδι. Αυτό ήταν. Το τρίτο πόδι. Κατά μαύρο. Ναι. Μια και θυμήθηκα κάτι άλλο τώρα, φίλε μου, που είσαι στη γραμμή. Ναι. Ο δημοσιογράφος, ένας που βγαίνει εκεί στο Μακεδονία. Όπου να είναι. Ναι, ο Μαρκουλάκης, ο Μαρκουλάκης. Είχε πει, να το ακούσει ο Παουτζής, εύχομαι το αεροπλάνο του Ολυμπιακού που έρχεται στη Θεσσαλονίκη να πέσει. Να πέσουν όλα τα αεροπλάνα. Καταλαβαίνεις, κύριε Παουτζή. Είναι εντελώς γελίος. Θα πέσουν όλα τα αεροπλάνα. Ναι. Έλα, φίλε, εντάξει, θες να πεις κάτι άλλο? Όχι, όχι, παιδιά, να είστε καλά. Αυτό ήθελα να πω, επειδή λίγο μου την έδωσε πριν, γι' αυτό. Δεν πειράζει, και εκείνος σας είναι καλά, αλλά να μην είναι τόσο βλάκας. Εντάξει, παιδιά, να είστε καλά. Και στεναχωριούνται οι γονείς του. Κοίτα να δεις, ρε φίλε, όχι. Που βγάλανε βλαμμένο παιδί. Κλείσε να μην στα πολυλογώ. Άκου να δεις. Και δεν το κάνει καλό ούτε όλοι οι ψυχίατροι της Ευρώπης. Ό,τι πάθηση και να έχει ο καθένας, πόσο να μας απασχολήσει εμάς, 5 λεπτά. Το πολύ, ό,τι πάθηση. Το πρόβλημά του είναι όμως. Δηλαδή, ό,τι και να έχει. 5 λεπτά. Οι άλλοι που συναναστρέφεται, έτσι, και τον ανέχονται και πάει και τους μιλάει, έτσι, αυτή είναι το πρόβλημα. Και του φεύγει και πάει μετά στο Ολύμπικ και την ψάχνει. Άντε πάλι και το Ολύμπικ πάλι. Καλησπέρα. Να και τα ξενοδοχεία. Καλησπέρα. Να και οι Μαλβίδες. Έλα, φίλε. Ο Κώστας από Νίκαια είμαι. Γεια σου Κώστα, Ολυμπιακός. Ιωνικός. Ιωνικός. Να κάνω μια ερώτηση. Έχετε καμία αδελφοποίηση με την προοδευτική? Τι είναι αυτό? Εσύ τράβαρε από εδώ πέρα. Άκουρε μεγάλε. Όλοι, όπως ζούμε στο... να σου μιλήσω για μένα. Εγώ έχω φίλους Ιωνικούς, έχω φίλους προοδευτικάνους, έχω φίλους όλο τον κόσμο. Έτσι. Όλοι οι Ολυμπιακοί έτσι είναι. Μην πάτε να μας βάζετε ταυτότητες. Κάποιοι θα είναι Ολυμπιακοί προοδευτικάνοι. Εντάξει. Μόνο Ολυμπιακοί. Μέχρι εκεί. Που να πηγαίνω και στην προοδευτική μέχρι εκεί. Τι αδελφοποίηση, δηλαδή εμείς αδελφοποίηση έχουμε μόνο με τον Ερυθρό Αστέρα, έτσι. Και τι δουλειά έχουμε τώρα, άστο ρε, δηλαδή και στις ομάδες αυτές είναι και αεξίδες, είναι και άλλοι. Δεν θέλουμε, δεν μπερδευόμαστε με καμιά ομάδα. Στον Ιωνικό δεν είναι αεξίδες? Όχι, όχι. Μόνο Ιωνικοί είστε, Και το έχουμε αποδείξει. Και το έχουμε με τους αεξίδες, ειδικά το έχουμε αποδείξει. Τι να κάνουμε, ωραία πάμε. Είμαστε αδέρφια με όλους τους Ολυμπιακούς. Κανένα τέλος. Άλλο. Εντάξει. Καλά και... Σε καλύψαμε. Άνοδο φέτος. Ναι. Ιωνικάρα. Να σε καλά. Καλή πράγματα, τα καλύτερα για την ομάδα σου. Και μακάρι να ανέβεις κιόλας. Όπως τα λέγαμε, φίλε μου, έτσι, εμείς με τις ομάδες του Πειραιά. Και η προοδευτική να ανέβει και ο Ιωνικός. Με τις ομάδες του Πειραιά. Όποιος θέλει. Καταρχήν, θα σου πω απλά. Μόνο που έχω εγώ φιλαράκια που τα κάνουν άμα ανέβει η ομάδα τους, είτε λέγεται Ιωνικός, είτε λέγεται προοδευτική, θέλω να ανέβει. Απλά. Δεν έχω με κανένα τίποτα, ούτε πρόκειται να έχω. Είμαι Ολυμπιακός. Έτσι. Μόνο με τον Ολυμπιακό. Είμαι μόνο Ολυμπιακός. Αυτό. Μόνο Ολυμπιακός. Και δεν είμαστε ούτε αντί, ούτε υπέρ, ούτε τίποτα. Είμαστε μόνο Ολυμπιακός. Δεν θα ακούσεις από ένα στόμα Ολυμπιακού να σου πει ότι είμαι αντιπαναϊκός, αντιαεκτζής, αντιπαοκτζής και αντίξωες συνθήκες. Εδώ είμαστε μόνο Ολυμπιακοί. Γιατί μας γεμίζει αυτό που κάνουμε και παρακολουθούμε, μας γεμίζει. Είμαστε γεμάτοι. Δεν χρειάζεται να ψάξουμε κι αλλού. Ναι, και άμα. Δηλαδή το Βάζελο, τι να τον γεμίσει. Πάει Παπασύννεφο. Θα μου βγάλει το πανό. Να πει ότι είμαι βλάκας, δηλαδή στην ουσία. Έχει γίνει ρόζα. Έχουν γίνει τώρα ο καθένας. Θα πάω εγώ να γίνω τώρα, δηλαδή οποιαδήποτε ομάδα που θα κερδίσει τον αντίπαλό μου. Που κι αυτό δηλαδή θα... Θα πάω να φωνάξω, θα γίνω εγώ τώρα με τον Παναγιώτο που με την Αστόρια. Την Πορτογαλία, μια Αστόρια που έχει. Εστόριλ, ναι. Θα γίνω εγώ αμέσως με τον Εστόριλ. Περιοχή είναι η Αστόρια. Η ομάδα τι είναι αυτό? Εστόριλ, με τους καρπουζάδες. Με τα καρπούζια, ναι, πες για τα καρπούζια. Τέλος πάντων, δεν είμαστε μόνο όπου υπάρχει Ολυμπιακός, θα ξέρεις ότι είναι αδελφός μου. Τίποτα άλλο. Και από εκεί και πέρα σου λέω και μια άλλη αλήθεια. Εμείς, λόγω ότι μένουμε στον Πειραιά, χαιρόμαστε, κλείνουμε, χαιρόμαστε να χαίρεται ο φίλος μας. Ό,τι ομάδα και να είναι. Να πεις κατά ειστήριο.
Έχουν μείνει 3.000 εισιτήρια. 4. Κάτσε, μου φέρανε κάτι. Τι σου φέρανε, εδώ ήταν. 4.000 εισιτήρια. Θα είναι αύριο στα εκδοτήρια και αύριο και την Τετάρτη. Έρχονται τα μπρατσάκια. Η ομάδα του Πόλο, ναι. Μπορώ να πω ότι ξέχασαν στα αποδυτήρια τις 2 σαμπρέλες, ναι, που μπαίνουν μέσα για να μην πνιγούν. 16 γκολ φάγατε. 16 γκολ. 16 γκολ. Και όπως βλέπετε, δεν μπορώ να το βλέπω. Δεν μπορώ να την βλέπω, ρε. Α, ναι. Δεν θα πετάω. Να, εντάξει. Λοιπόν. Και αυτό εδώ, κάτσε, να τα πεις με τα εισιτήρια. Αυτό εδώ. Τι είναι αυτά πάλι, θα μας κουβγάλει. Κάποιος έπεσε στο λιμάνι, ένας παουτζής. Το βρήκαμε στο βυθό. Είναι αυτό με το δικέβαλο στην πλάτη που είχε. Ναι, λοιπόν, αυτό είναι στο λιμάνι. Είναι βαθύ. Αυτό, καταλάβατε. Ναι, έλα, πάμε. Τι έχουμε τώρα. Τα εισιτήρια. Τα εισιτήρια έχουμε με τη... 3.000 μήνανε αύριο στα εκδοτήρια στο Καραϊσκάκι και στους συνδέσμους παντού. Όπου γουστάρετε τα πάντα όλα. Ήσυχα, με αυτούς παίζουμε, δεν χρειάζεται. Τέλος πάντων, να πω ότι έκανα πλάκα. Αυτό το μπουφάν δεν είναι. Αυτό το μπουφάν είναι δικό μας, δεν είναι. Αυτά που κάνετε και εσείς κάνουμε εμείς. Παίρνουμε τα πανώτα, αγοράζετε και τα βγάζετε. Έτσι πλάκα. Λοιπόν. Αγορασμένο. Αγορασμένο. Ξέρετε πόσο μας έχει στοιχήσει. Πάνω από 200 ευρώ. Αμέ. Γιατί είναι τούμπουλο, πώς το λένε. Πάτε πάλι τα αγγλέζικα. Ναι, φαξ και... Πώς το λένε. Instagram. Λοιπόν, καλό βράδυ, μάγκες. Έλα, γεια σας.